Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι του The Gambler. Ακόμα μια Δευτέρα. Παρόλο που καλοκαιριάζει και πολύ, πηγαίνουμε στην παραλία, κάνα μπανάκι βραδινό και τα συναφή. Είμαστε εδώ για να ζήσουμε ακόμα μια αξέχαστη Δευτέρα. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Καλώς σας Κόντισσα. βρήκα. Γεια σου, Γκάμπλερ. Τι λέει? Εδώ μου λείψατε. Ανυπομονούσα πάλι για αυτή τη Δευτέρα. Τι γίνεται? Ανυπομονώ τώρα τελευταία πάρα πολύ. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όσο περνάει ο καιρός και δενόμαστε με τα παιδιά, υπάρχει αυτό το πράγμα που θέλουμε να τους βλέπουμε, να μιλάμε. Μιλάμε βέβαια μέσω του Discord λίγο, Ναι, αλλά αυτό το Discord με βοηθάει λίγο παραπάνω. αυτή η επαφή που υπάρχει με τα live είναι κάτι διαφορετικό. Έχεις πατήσει το τσίκι τσίκι, Τα έχω πατήσει, ναι. Ναι. Καλησπέρα, Νόνι. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Για να δω εδώ πέρα τι έχουμε. Μισό λεπτάκι. Ήταν μια υπέροχη εβδομάδα, ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Ανέβηκε και το βίντεο μας στο YouTube από το Gameathlon και δεν μπορώ να σου πω ψέματα, το βλέπω συνέχεια γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω ενθουσιαστεί από το Gameathlon φέτος, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Το λέω αλήθεια, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ήταν ωραία, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήμουνα σε αυτό όλο, σε αυτό το... δεν ξέρω πόσο ευχαριστώ μπορώ να πω. Το χάρηκα με την ψυχή μου και το χαίρομαι γιατί το βλέπω συνέχεια τώρα στο YouTube και είναι σαν να το ξαναζώ, ρε παιδί μου. Έχεις κάνει τρομερή δουλειά. Να πω καταρχήν καλησπέρα στη Μαρίνα, στην Νόνη, στην Αναστασία, στη Μέρη, στο Σταύρο. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθε και η Ρένα μας. Για να δω εδώ, γιατί κάνω χαζομαντέρες μερικές φορές. Ναι, θα πειράζει λίγο. Έλα ρε παιδί μου, κατέβα τώρα, με ταλαιπωρείς και τα να δεις. Εκεί, το βρήκαμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαρία Ευθυμίου, σε είπα από το countdown, Μαρία Ευθυμίου. Που πήρες απουσία και χάσεις το παιχνίδι που παίξαμε. Δεν το είχα ανεβάσει ακόμα στο YouTube, δεν έχω προλάβει παιδιά, συγχωρέστε με. Λοιπόν, μπορείτε όμως να μπείτε στο YouTube, να κάνετε subscribe, να κάνετε like, να γράψετε και το σχόλιο σας αν σας άρεσε πραγματικά το βίντεο που φτιάξαμε για το Gameathlon. Θα ήταν χαρά μας να δούμε πραγματικά αν σας άρεσε, να αφήσετε ένα ωραίο σχόλιο κάτω από εκεί. Και πραγματικά πατήστε και ένα καμπανάκι, γιατί συνειδητοποίησα ότι στο YouTube έχει και ένα καμπανάκι. Ναι. Δεν το ήξερα. Yes. Το πάτησα εγώ όμως, να ξέρεις. Συγχαρητήρια, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, το πρώτο βίντεο ανέβηκε 42 λεπτά. Είναι η δική μας ματιά, η ματιά του καναλιού του The Gambler μέσα στο Gameathlon. Για άλλη μια φορά, παρόλο που υπάρχουν πολλοί κακοπροαίρετοι και λένε διάφορα, η διοργάνωση του Gameathlon, συγχαρητήρια, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν δεν είσαι διοργανωτής, είμαι εγώ πάρα πολλά χρόνια διοργανωτής σε υπόλοιπα πράγματα. Σε ένα τέτοιο μεγάλο event είναι πολύ δύσκολο να το διοργανώσεις όλα. Τα παιδιά κάνανε εξαιρετική δουλειά και μπράβο τους. Πραγματικά. Αν δεν ζήσεις εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ, γιατί να πω την αλήθεια, πέρυσι που πήγαμε για λίγες ώρες, γιατί ήταν η πρώτη μας επαφή με το Gameathlon έτσι ως gambler, δεν το κατάλαβα τι κάνουν εκεί μέσα. Φέτος που έζησα ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο μέσα, μόνο που δεν το κλείδωσα το Gameathlon, Ναι. δεν μου δώσαν τα κλειδιά στο χέρι πραγματικά, Ναι. Κατάλαβα πραγματικά πόση δουλειά ρίχνουν εκεί μέσα, γιατί τα είδα όλα. Δεν φτάνει μία ώρα μόνο να είσαι εκεί μέσα. Λοιπόν, καλησπέρα Στέφη, ο Χρήστος έρχεται. Γεια σου Κώστα, καλώς ήρθες στη φρουρά. Λοιπόν, το πρώτο βίντεο ανέβηκε, έρχονται και άλλα βίντεο. Αυτή την εβδομάδα θα ανεβούν διάφορα βιντεάκια και από τα games που δεν παίξαμε, που παίξαμε και δεν πρόλαβα να τα ανεβάσω λόγω φόρτου, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις το μοντάζ όλο αυτό το πράγμα. Η Αρχόντισσα έζησε λίγο από αυτό. Ναι, έζησα, είναι λίγο κάπως. Λοιπόν, μέχρι τις 3 ώρα το βράδυ το έζησα στο πετσί μου. ήτανε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστήσαμε την προηγούμενη φορά. Φτάνει, μένουμε ως εκεί. Εντάξει. Εγώ θέλω να πω πλέον δημόσια να ευχαριστήσω και το Hammer Justice, το Βαγγέλη, και το Hobbit, την Άσια, για τη συνεισφορά τους στο Gameathlon. Που ήταν εκεί. Πολύτιμη. Πολύτιμη και είναι βοήθεια. λίγα αυτά που λέω. Πραγματικά μέσα σε αυτή τη λέξη πολύτιμη. Δεν ξέρω πόσο πολλά μπορείτε να χωρίσετε στο μυαλό σας, αλλά το δικό μου είναι έτσι. Εμμανουέλα, καλησπέρα. Ο μικρός καλύτερα είναι, παιδάκια.
Ωραία. Λοιπόν, Αρχόντισσα, Ναι. σήμερα έχουμε 2 game. Το ένα έχει προδοθεί γιατί το βάζω wallpaper. Το δεύτερο είναι και πιο σκληρό από το πρώτο, να ξέρετε. Σας το λέω από τώρα. Η βραδιά είναι μεγάλη, λογικά θα μας πάει μέχρι τις 1.30-2. Κλασικά. Ξεκινάμε. Νίκο Βλαχόπουλος, τώρα που σε βρήκα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον Νίκο τον Βλαχόπουλο που ήταν εκεί στο Gameathlon μαζί μας. Ελπίζω να το είδες στο βίντεο, ήσουν και σε μερικά πλάνα. Αμάν το TikTok, τι έχεις πάλι, τι έχει πάθει. Δεν ξέρω. Δεν θέλουμε να ενθαρρύνουμε για δώρα. Ευχαριστούμε. Γεια. Αν και έβαλε ο Νίκος ο Κωστιάς. Ευχαριστούμε για την καρδούλα. Κουτσιάς. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μη φωνάζεις με Πάμε. φωνάζεις. Βάλ τα ακουστικά. Έλα και θα μου λες μη φωνάζεις. Βάλ τα ακουστικά. Μου χαλάσει το μαλλί. Ναι, ναι, ναι. Είμαι ωραία. Τράβα τα τέτοια και θα στο βάλω Όχι, ακούω. στο 300%. Πρόσεξε. Ακούω ρε εσύ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, παιδιά. Ξεκινάμε. Night of Terror κάθε Δευτέρα 10:30. Αρχόντισσα. Ναι. Δεν έχω καταφέρει ακόμα να σου φτιάξω αυτή την περιγόητη λινολίστα. Αλλά θα τη φτιάξω που να πάρει. Θα φτιάξω ένα intro γιατί είναι πανέμορφη πάντα η Αρχόντισσα. Να σου πω κάτι. Μαφιόζος, καλώς ήρθες. Σήμερα, επειδή. Επειδή σε ζόρισα, πες, ναι. Ναι, Επειδή σε και ζόρισα. επειδή είχα και το σεμινάριο που είχα και δεν πρόλαβα πολλά, δεν έχω βρει κάτι τρελό για λινολίστα. Υπάρχει εννοείται λινολίστα Θα πάντα. τιμωρηθεί. Πρέπει να τιμωρηθεί που δεν έχει. Έχεις? Έχω, αλλά έχεις, δεν αλλά είναι τι. κάτι super wow. Δηλαδή, Ενώ τα υπόλοιπα που είχες όλο αυτό το τον καιρό έλυσα ήταν πολύ απίστευτα. γρήγορα από μόνη μου, οπότε μου φάνηκε. Άντα Οκ. Σιτ, δωράκι. Ευχαριστούμε. Έρχεται και ένα βίντεο για την Άντα, παιδιά. Βλέπετε τις καρεκλίτσες μας. Είμαστε φοβεροί. Να πιω εγώ, πες μου εσύ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μην προδώσει το chat παρακαλώ, μην γράψει την απάντηση. Αφήστε λίγο τον γκάμπλερ να δυσκολευτεί, αν και το θεωρώ πολύ απλό αυτό. Που Βέλκο το νου σου, ρε. Το νου σου, Βέλκο, το νου σου. Πάμε. Λοιπόν, ο κύριος Τάκης άδειαζε την αποθήκη του. Ναι. Ανάμεσα σε όλα τα άλλα, έβγαλε έξω και ένα βαρέλι γεμάτο λάδι που ζύγιζε μαζί με το περιεχόμενό του 30 κιλά. Ελαιολαδό. Ναι, ρε ζωή. Οκ. Τι πρόσθεσε ο κύριος Τάκης στο βαρέλι και λίγο μετά αυτό είχε πολύ λιγότερο βάρος? Τι πρόσθεσε. Ναι, Τι πρόσθεσε και μετά αυτό είχε πολύ λιγότερο βάρος. μάλιστα. Τι πρόσθεσε στο βαρέλι. Και αυτό είχε λιγότερο βάρος. Μην γράψετε. Έβαλε μια βρύση, ένα τέτοιο για να τρέχει, για να βγαίνει στο βαρέλι. Βρύση. Βρυσάκι, ξέρω. εγώ. Όχι. Πώς αδειάζει, πρόσθεσες βάρος τώρα. Τι πρόσθεσε και ελάφρυνε το βαρέλι. Ναι. Άντε να το πάρει, να το πάρει. Πάμε, πες το. Μια τρύπα στον πάτο. Έλα, ήταν πολύ απλό, έπρεπε να το βρει. Αχ, τι φέρτε. Να σας πω κάτι. Πρέπει να φτιάξω κάτι. Τα ξέρεις αυτά όταν στις έκτακτες καιρικές συνθήκες φοράνε κάτι κουβέρτες ειδικές για να μην κρυώνεις ή από φωτιά τέτοιο τέλος πάντων. Αυτά που Ειδική, φοράνε ειδική πυροσβέστες, κουβέρτα. που δίνουν πυροσβέστες. Τέτοια πρέπει να φτιάξω. Να φέρω εδώ πέρα μπας και σωθώ με τα κρύα ανέκδοτα που λες. Τα τέτοια γρίφους. Τι σκατά είναι τέλος πάντων. Είναι γρίφοι και μάλιστα ο συγκεκριμένος γρίφος είναι μέσα τρύπα στους στα- top 8 γρίφους. Ναι, Top ναι. 8, δεν υπάρχει top 10, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι. Top 8 για τους πιο έξυπνους γρίφους. Άμα αυτό το θεωρεί έξυπνο, μπράβο, συγχαρητήρια. Δεν το θεωρεί Καλησπέρα, αυτό. Δημήτρη. Ο κόσμος το θεωρεί. Παναγία μου και Χριστέ μου. Ευχαριστώ πολύ, Αναστασία. Παναγία μου και. Τη λινολίστα θα τη σέβεστε. Έτσι, μπράβο. Αναστασία, δεν μας τα λες καλά. Θέλω να μου Δημήτρη, φέρει αν έχεις γρίφο, στείλ το να στην Αρχόντισσα για να το πει την σε επόμενη προσωπικό φορά. μήνυμα. Σε προσωπικό. Στο Gabblers Family θα με βρείτε, να σας γράψω τώρα να δείτε. Κάντε ένα follow εκεί. Σας γράφω το όνομά μου, σας λέω γεια σας. Εδώ. Κάντε Οι συντονιστές μας, follow κάντε ένα και στείλτε pin. μου ό,τι θέλετε, όχι πρόστιχο. Ας το κάνετε ένα pin, Pin.
το Gambler Family. Εκεί θα ανεβαίνουν και διάφορες βλακίες που θα κάνουμε σαν οικογένεια, να ξέρετε. Και κάντε και ένα follow. Είναι το λεγόμενο Μπουμπούκι. Έγινε viral αυτός ο λογαριασμός με το Μπουμπούκι. Όσοι δεν το γνωρίζετε, Μπουμπούκι, πού είσαι? Είναι ο γιος μας. Πονάει το γιοντάκι σου. Πονάει το γιοντάκι σου. Λοιπόν, κάτσε γιατί κάθομαι στη στραβά. ξεκινάμε. Να ευχαριστήσουμε ακόμα μια φορά το Mag Café, χορηγό επικοινωνίας, και το Gadget Way, παιδιά, που είναι ο χορηγός του καναλιού, και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κώστα. Θα κάνουμε κάποια βίντεο στο YouTube με κάποια πράγματα που μας έχει δώσει το Gadget Way, και βέβαια έρχεται καλοκαίρι, το trip του The Gambler θα ανέβει στο YouTube λογικά προς το τέλος Αυγούστου. Το ποιο? Το trip που θα κάνουμε, τις βόλτες τώρα που θα Πες ξεκινήσουμε. στα ελληνικά ρε παιδάκι μου, το trip. Του ταξίδι. Και έχει τρύπα στο βαρέλ. Του ταξίδι, ναι, μα έχει τρύπα, δεν έχει. Λοιπόν, προχωράμε, ξεκινάμε. Ναι. Είσαι έτοιμη? Θέλω να μου δώσεις το χώρο. Θέλω να μου δώσεις. Α, εγώ το έχω. Συγγνώμη. Μπουμπούκι. Πού είχε, μην το φωνάζεις και τώρα εδώ ρε. Θύμησέ μου αυτό, ποιος το είχε ζητήσει? Ο Broken Angel. Νομίζω. Λοιπόν, Γενικότερα 3-4 το ζητήσατε αυτό το χώρο. ναι. Είπαμε να το παίξουμε. Γενικά προσπαθούμε να παίζουμε αυτά που μας ζητάτε στο Discord, γι' αυτό και υπάρχει άλλωστε η ομάδα. Απλά επειδή κάποια είναι μικρά, κάποια είναι πάρα πιο πολύ μεγάλα, τα συνδυάζουμε κάπως και θα παιχτούνε. Πάμε. Και ίσως να έρθει και άλλη μία μέρα. Βάλε μας. Λοιπόν. First game λοιπόν. First game. Το Please Forgive Me. Please forgive me. Είναι ένα ψυχολογικό παιχνίδι τρόμου πρώτου προσώπου, Ναι. που αφηγείται την ανατριχιαστική ιστορία ενός μεσίτη με υπερβολική αυτοπεποίθηση ονόματι Πάβελ. Σκέφτηκε ότι θα κέρδιζε κάποια χρήματα πριν από το ταξίδι του μέλιτος, αλλά κατέληξε σε ένα τρομερό εφιάλτη, στον οποίο πρέπει να φοβάσαι κάθε θρώισμα και να προσεύχεσαι σε όλους τους θεούς για να μην τρελαίνεις από τη φρίκη. Η δράση θα εκτυλιχθεί σε διάφορες τοποθεσίες, την είσοδο του σπιτιού και το ίδιο το διαμέρισμα. Η διαδικασία του περάσματος είναι αρκετά δυναμική. Οι χαρακτήρες τους διαλόγους και τους μονολόγους τους μπορούν να υπενήσονται το ένα ή το άλλο στοιχείο. Οπότε ακούστε προσεκτικά και διαβάστε ανάμεσα στις γραμμές. Εγώ εδώ, η καλύτερη στο διάβασμα. Σε αυτό το παιχνίδι πάντα κάτι θα συμβαίνει, ενώ στα άλλα δεν συμβαίνει, γιατί για οποιαδήποτε ενέργεια θα πυροδοτήσει μια λυσίδα γεγονότων που αναπόφευκτα θα οδηγήσουν σε ένα δραματικό και τρομακτικό τέλος. Ο κύριος χαρακτήρας θα χάσει τον έλεγχο και τον αυτοέλεγχο μπροστά στα μάτια σας και όλη του η αυτοπεποίθηση θα διαλυθεί σαν ομίχλη επί την επίδραση τρομερών και τραυματικών γεγονότων. Πολύ μεγάλο όμως το λες. Είναι πιθανές επιληπτικές κρίσεις που σχετίζονται με αυξημένη ευαισθησία στο φως. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να εμφανίσουν επιληπτικές κρίσεις όταν εκδίδονται σε λάμψεις φωτός και εικόνες του ονοζωτήνου στα βιντεοχνίδια. Αυτό που δεν έχουν βιώσει στο παρελθόν τέτοιες κρίσεις μπορεί να μην γνωρίζουν την ασθένειά τους. Συνιστάται ένας μεγάλος περιορισμός του κοινού του gaming. Ρένα, μπορείς να αποχωρήσεις. Plus 18. Δεν το συζητάμε αυτό. Προχωράμε. Ευχόμαστε σε όλους καλή προβολή. Θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας στο game, παιδάκια. Τα φιλιά μου. Ένα share και λίγο tap για να ανέβουμε. Βοηθάει πάρα πολύ και συνεχίζουμε. Γιώτα, ευχαριστούμε για το συννεφάκι καρδιάς. Φύγαμε. Πώς λέγεται το game? Αχ, την τσάκωσα. Please forgive me. Το γράψανε? Όχι. Πάμε. Απλά μου ήρθε κάτι και ψηλοσκάλωσα. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Τι είναι? Τι ακριβώς είναι? Ότι απορρίφθηκε. Γιατί? Μάλλον, για το check-in ρε. Εντάξει, οκ. Ψιλο... Άντε τώρα γιατί έχω νεύρα με αυτό. Αρχόντισσα, μη μας τρολάρεις. Θέλω να πάω κι εγώ ταξίδι του μέλιτος, φίλε μου, όχι μόνο αυτό. Τώρα που το βρήκα θα το λέω. Όπα. Όπα. We have it! Δεν έχω Let's do it! Καλή τύχη. Παιδάκια, σας θέλουμε όλους μαζί. In English. Πάμε, παρακολουθούμε. Κοίτα. Όπα. Το drone. Да, Сергей. Павел, привет. привет. Что твой отпуск уже начался, и ты прямо сейчас на пути к дому. Но Росика. у меня будет к тебе одна Επειδή маленькая просьба. μιλάς στα αγγλικά σου σαν Только ρώσικα. не начинай. Σου βάλα ανάλογο παιχνίδι. Прошу, прости Καταιγίδα. меня. Ты лучше
You are the best real estate agent in my film, and I have no one else to turn on. The client is very sick and the business is only 30 minutes. Ακούμε τους Ρώσους, φτάνει. And bonus to the bonus, Сколько? how many? Σκόλκα. You need to check the everything is 30%. 30%. Αυτό θέλει μετάφραση στη μετάφραση. Well, it just check the apartment yourself. Нет, нет, стоп. Μετάφραση στη Нет, μετάφραση. Ну ладно. Είναι απίστευτο αυτό που Okay, I agree. Накину еще 10% I will throw in another 2% for agree. Я локацию сейчас... Yeah, όχι, I will send Вы с ним обо всем договоритесь. everything with him. Just don't be rude to him, please. За это накину For this I еще will add another 2%. Pavel, I'm serious. He... Ωραία ξεκινάει. Με το Subaru ο δικός σου εκεί πέρα. Γουστάρω Ρώσικα. Μαφία και δεν συμμαζεύεται. Oh, fuck with your Όπα. rules. Τι. Fuck the rules. Please forgive me. Please forgive me. Είναι και τραγούδι αυτό, η Τώρα ταινία. ξεκίνησε Μαριέ. Ρονάλντο ή Μέση. Ρονάλντο. Μέση. Да, Εμείς συμφωνούμε στα ζευγάρι, πάντα σε όλα. Ρεάλ. Михаил, я по поводу Μπαρσελόνα. я Το в ξέρα. курсе. Надеюсь, вы успеете. Δεν το συζητάμε. You have enough time to get everything ready by morning. My mother will be very tired after her trip and she will need to rest. Get everything in order and prepare. Подушки Should I fluff the взбитые pillows too? сами. Or is that too? Сергей предупреждал. Well, Sergey, warned about your personality. I'm sure it helps you a lot in the business. Don't do anything that goes against your beliefs. Just rent this apartment. Κάτι. Wait, your voice. It sounds familiar. Have we met before? Пересекались? Это вряд ли. Unluckily. Let's keep it that way so long. И вам не хвора. God bless you. God bless you. Да. The right promise to be interesting. Γουστάρω, Ρώσικα, γουστάρω. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. Πού είναι η κουμπάρα μου να κάνει μετάφραση? Πάρτε πατατάκια. Αχ, και εγώ θέλω. Πάρτε κοκακόλεν ή Ζελεδάκια. δίκοσκόλεν ή οποιοδήποτε είδος σε κόλεν. Κολάνκα. Γιατί πάρτε κολάνκα, θα κάνουμε δική μας. Την κολάνκα. Αχ, Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Είσαι έτοιμη? Ναι, μην αρχίζει από τώρα το ξύλο. Κάτσε. Γιατί πρέπει να ετοιμαστώ εδώ. Τώρα είναι ρώσικο εδώ και είναι. Εγώ μόλις μπει ο Δημήτρης και Κάτια, παρακαλώ πολύ ενημερώστε με, γιατί κάτι θα πούνε για ένα θειό μου. Έχω poppers. Όπα. Είδες, ξεκίνησαμε γυρνώντας. Χτύπησα το πόδι! Ёб твою μать. Oh shit, fucking dogs! Scared the hell out of me! Σακατεύτηκα ρε μαλάκα. Ξεκίνησε από τώρα, κανόνισε να τα σβήσεις όλα. Κοίτα εδώ πάλι. χτύπησα κάτω, κοίτα. Κανόνισε πάλι να μην έχουμε καταγραφεί. Το έχουμε, εντάξει. Δεν πρόλαβα να κουνηθώ. Από πού γάβησε το κόπρος τώρα? Γιατί μας άφησε να με ακούσουμε έτσι πως σουρλιάζεις? Ευχαριστώ. Кто так χранит стекло? Who keeps glass like that is not safe. Κτούτα! Μην κοροϊδεύεις τα ρώσικα, θα σε πάρει, θα σε σηκώσει. Κτούτα! Ρώσικο, ουκρανικά δεν ξέρω τι διαφορά έχουνε, αλλά αυτή τη γλώσσα μου την κοροϊδεύεις. Άλλος. Δυναμικό ξεκίνημα. Λοιπόν, να πάω από εκεί ή να πάω από εδώ? Από εδώ γάβγησε. Α, ψιλοτρέχει κιόλας. Κακό αυτό. Όπα, μίγα. Μίγα, Όχι εμείς- πάλι μίγα στο κεφάλι μας. Εδώ δεν κάνει τίποτα. Να. Α, Δάκα εδώ σπαζά. είναι μπλοκαρισμένο. Εν τω μεταξύ πολύ μαυριλέν. Πολύ μαυριλέν. Τώρα θα αρχίσει και τα σταυρούλεν. Πολύ... Σταυρουλέν! Να με εκνευρίσεις. Ναι, ναι. Όταν ευριάζω καμιά φορά της μιλάω στα γερμανικά. Τα γερμανικά του ζω. Ευχαριστούμε Τζίμι για το follow. Για δεν το άκουσα. Είναι γιατί το έχω χαμηλώσει πολύ, περίμενε. Ευχαριστούμε, Τζίμι. 1, 2, 3, 4. Το έχω χαμηλώσει πολύ και δεν. Έχουμε και μια φίλη που είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Μήπως είσαι φίλος της 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Δεν έχει 8. Δεν έχει 8. Όχι. Τα ρώσικα συνήθως είναι καλά παιχνίδια. Μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι ρώσικα ή ουκρανικά, έχει διαφορά, να πάρω την κουμπάρα μου λίγο να μας πει. Βασικά. Καλησπέρα σας. Settings. Μισό λεπτάκι. Ευχαριστούμε για τις κοινοποιήσεις. Είναι ρώσικα. Ωραία, εντάξει. Να το φωτίσω λίγο ρε παιδί μου, να βλέπουμε. Ευχαριστούμε, Τζόρτζια. Τι έχω κάνει τώρα? Resume. Ένα όμορφο λουλουδάκι από το Ωραία. λουλουδάκι. Το φώτισα λίγο, εντάξει, δεν μπορείτε να πείτε τώρα chat.
Μέρα έγινε ρε. Μπράβο ρε, μέρα το έκανες. Το φώτισα λίγο. Κάτσε εδώ. Ωραία. Μήπως το φώτισα πολύ? Νομίζω είναι καλύτερα παιδιά έτσι. Τι λέτε, για γράψτε chat. Ναι. Να έχουμε λίγο φως. Να σου πω κάτι, το TikTok θέλει να μας πάσει τα νεύρα σήμερα. Δεν ξέρω τι θέλει το TikTok. Το TikTok θέλει δώρα. Γεωργία, ευχαριστούμε για το 30 σου. Παιδιά, γράφτε όλοι αν συμφωνεί. Ναι, Νίκο, τέλεια λέει. Το φώτισα λίγο για να βλέπουμε λίγο να μην... Вот это злополучная квартира. О, Надеюсь, не. открыто. Надо проверить. Νιέβα. Μη κοροϊδεύεις. Τα ρώσικα. Δεν τα κοροϊδεύω. Αφού δεν ξέρεις Οι Ρώσοι δεν μιλάνε ελληνικά κοροϊδευόντως τα ελληνικά. Και πρέπει να κάνουμε ό,τι κάνει Το ο καθένας. άξεν μωρέ είναι, χαβαλέ κάνω. Ποιος παρεξηγήθηκε, εντάξει. А, ну конечно. Νιοκανιές. Νιοκανιές. Где? Well, of Еще и course. Where is телефон the key? разрядился. Also the phone died. Ωραία. Πάλι καλά που έχουμε μετάφραση την αρχόντισσα. Ναι, chill. Νιοκανιέ. Όπα. Νιώπανιεμάι, κάπως έτσι δεν πάει. Νιοπανιεμάι. Παιδιά, Πολύ χέσιμο. όλα τα games τα έχουν παίξει όλοι τους. Εγώ δεν μπορώ να κάτσω να τα παρακολουθήσω. Νιοπανιεμάι. Άμα είναι χέσιμο, εντάξει, καλά θα πάει αυτό. Ο Πούτιν παρεξηγήθηκε, ναι. Λες να μου κάνει πόλεμο. Να σου πω κάτι. Δεν θα πάει καλά αυτό. Λες να με βλέπει ο Πούτιν, να είμαι τόσο. Δύο πρωθυπουργούς μέσα σε μία νύχτα δεν γίνεται. Γιατί ποιον άλλον είπαμε. Το θειό μου. Ποιος είναι ο θειός σου? Δεν παρακολουθείς Discord πολύ, Όχι. Α, ναι, στο Discord έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να έχω θείο το Μητσοτάκη. Έχεις θείο το Μητσοτάκη? Интересно, в этом чертовом доме хоть что-то работает? Το τζάμι είναι μπλιέτ. Μπλιέτ, το τζάμι σου που θα σπάσει δεν το έχεις καλά. Ήθελε να μας φέρει εδώ. Ωραίο τέτοιο έχουν. Χαλάκι. Ήθελε να μας φέρει εδώ. Ρε, εσύ έχει ωραία γραφικά, ρε. Να σου πω κάτι, νομίζω ότι το φώτισα πάρα πολύ ρε παιδιά. Δεν πειράζει. Νιωπανιεμάια. Α, Έχω καινούριο σλόγγαν σήμερα. Ευθυμίου, το ξέρεις το παιχνίδι ρε? ναι, ρε. Αφού μας είπε καλά να περάσουμε. Όχι, μια χαρά είναι, λέει η Μέτη. Γεια σου Μέτη! Λες Τι κάνεις? Λες να μην, γιατί θα ξεκινήσει πόλεμο στην Εύωση. Είσαι καλά, Μέτη! Άσε μην φάμε κανένα πρόστιμο τώρα. Τι, για ποιο πράγμα φάμε πρόστιμο? Από 1η Μαΐου δεν πρέπει να πιάνεις στο στόμα σου διάσημους, γνωστούς και ευρωβουλευτές. Τρως πρόστιμο. Βουλευτές και όλους αυτούς. Μέχρι και ποινή φυλάκισης. Στα παπάρια μας. Αχου. Παιδιά, τώρα τι γίνεται εδώ, τι πρέπει να κάνω? Λοιπόν, δεν έχεις τηλέφωνο, δεν... Νιωπανιεμάι, Δεν- ναι. Μα σου μιλάω, μην. Ναι. Μιλά. Ευχαριστούμε. Κλειδωμένες πόρτες, όχι τηλέφωνο. Εν τω μεταξύ αυτός είναι πλαστικό τέτοιο τάπητας, έτσι. Είναι μοσαϊκό. Είναι πλαστικό, δεν είναι ξύλο. Όπως τα μοσαϊκά δεν ήταν έτσι. Είναι πλαστικό μωρέ, είναι αυτό που βάζουν που είχε το τέτοιο. Λοιπόν, δεν ανοίγει τίποτα από εδώ, πάω να φύγω από εδώ γιατί βαρέθηκα. Ο Αλιέξανδρος. Ναι. Αυτό είναι από Σεφερλί, Ο Αλιέξανδρος. Ο Αλιέξανδρος. Σε φερλί αγαπάμε να ξέρετε πολύ. Κάτι ακούγεται μέσα από εκεί. Τηλεόραση. Έλα φιλαράκι. Δεν σου ανοίγει. Σου φέρε τα σουβλιάκια μπλιέτ. Το μπλιέτ είναι βρισιά. Ναι, Το TikTok ξέρει ρωσικά. ναι, έχουμε πολλούς Ρώσους μέσα. Το TikTok αν ξέρει ρωσικά. Ας τους Ρώσους. Φυσικά και ξέρουν ρώσικα. Ποιος από εσάς ξέρει ρώσικα? Ο Ανέστης, Ο Ανέστης. ο Ντεπών. Ντεπών. Ναι. Ποιος Ντεπών? Ντεπών GR. Αναβράζουν ή... Δεν ξέρω. Πλάκα κάνω Ντεπών, να μην παρεξηγηθείς. Τον έχει πιάσει μαλάκινση τώρα βασικά. Ο Τζόκερ, ο Βέλκος. Βέλγο ξέρεις ρώσικα. Γράφτε κάτι στα ρώσικα. Γράψτε, θα χεστούμε στα ρώσικα. Γράψτε. Στα ρωστικά. Θα ρωστήσουμε κάθε φορά που λες μακακία. Ρε, γράφεις εσύ στα ρώσικα, αλλά εγώ δεν διαβάζω ρώσικα. Πριβιέτ. Γράψε ελληνικά ρώσικα. Άκου ρε πούστη. Πριβιέτ. Έτσι δεν είναι η πρώτη λέξη, Ανέστη. Γράψτε όλοι στα ρώσικα. Γράψτε, γουστάρα. Πάμε να τους τρελάνουμε όλους.
Άμα μπει κανένας που δεν ξέρει. Privet. Να, αυτό το θυμάμαι, το κατάλαβα στην πρώτη Το λέξη. privet δεν είναι το privé. Τι σημαίνει privet? Αχα, Σεκ. σεκ. Ναι, να σας πω κάτι, εγώ δεν ξέρω, δεν τα πω. Μπορεί να βρίζετε καμιά μαμά μου. Να σας πω, το game είναι 50 λεπτά λέει και. Εμείς Θα θα το κάνουμε 3 ώρες. το κάνουμε 3 ώρες τώρα. Εδώ τι πρέπει να κάνω, ξέρει κανένας? Σουκαριέ, τα καία σε μία βραδιά. Σουκαριέ. Ξέρει κανείς τι πρέπει να κάνω? Καλησπέρα, Black. Εδώ, όχι. Κάτω δεν πάει πουθενά. Ωραία, εδώ, αυτές οι πόρτες ανοίγουνε. Όχι. Από εδώ γάβησε το κόπρος. Από εκεί. Α, ανοιχτή πόρτα είναι από εκεί. Πού είναι, εδώ? Μπροστά σου, ρε. Εδώ μπήκαμε, Α, ρε. μπήκαμε. Από εδώ. Ευχαριστούμε, Black. Να σε καλά, ρε Black. Ξέρει κανείς τι κάνω? Του τρελάνει. Γράψτε ρώσικα. Γράψτε το ένα, γράψτε το άλλο. Μήπως ξέρετε και τι κάνω εδώ. Στο τέλος του πούνε. Γράψτε στα ρώσικα τι κάνω. Δεν θα καταλάβω ποτέ τους άλλους. Το ίδιο και το αυτό είναι. Αρχικά πρέπει να συγκεντρωθεί, σου λένε όλοι. Άιντε, πάμε, συγκεντρώσου. Εντάξει, ρε παιδιά. Τη σκάλα, μήπως την παίρνει για κάπου. Όχι. Για πουθενά. Πρέπει να συγκεντρωθώ, Λίγο. Ευθυμία, θα βοηθήσει το φιλαράκι σου. Όχι, ρε, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Μα τι να Όπα, κάνω? έσβησε το φως. Ναι, ανακαλώ, ανακαλώ. Καλό, Αλλάζει μουσική. ανακαλώ. Έρχεται το σονσέρ, περίμενε. Το πατάω να γίνει κόκκινο για να έρθει. Όχι. Καλησπέρα, μαράκι. Πάτα συνέχεια. Πάτα το συνέχεια. Ξέρω εγώ τι να πω. Το πατάω, έλα. Σουγκαλιέκι. Έλα, ρε. Φιλαράκι. Κάτω αυτό το πιάνεις. Όχι. Όχι, αλλά σκύβω. Τον έχει πιάσει εδώ και πολύ ωραία χαζομάρα. Εντάξει, ρε, ας με πιάσει και εμένα μια φορά η χαζομάρα, δεν πάθουμε τίποτα. Εδώ η πόρτα. Εδώ πήγα, ρε φίλε, τόσες φορές. Το κουδούνι δεν πατάει. Εδώ δεν κάνει τίποτα. Εδώ πίνακας τίποτα να... Άξουμε το πίνα. Что, серьезно? Как своевременно. Seriously, right to time. Οπα, The elevator is not working, λέει. κάτι τρέχει. Это что еще за χерня? Кто-то побежал наверх? Κάποιος τρέχει στις σκάλες. Πού είσαι, ρε μπε, ρε μπλιέτ. Έλα εδώ, ρε. Πού ξέρεις αν ανέβηκε και κατέβηκε, ρε ζωή. Γιατί. Λογικά ανέβηκε. Πού είσαι, ρε μπλιέτ. И куда все делись? Мне что, теперь пристально вглядываться в каждый лестничный проем? Τι είπε. Έτσι μέσα πριν. Τα αγγλικά τα διάβασες, τι είπε. Όχι, κάτι για τις σκάλες, ότι πρέπει να κάνει κάτι στις σκάλες. Κάμα την Παναγιώτα μου μέσα γαμώνα τρίχιασα από μαλάκα, τι έχω πάθει. Shit, σκατά! Shit. Πιστεύω ότι δεν είμαι μόνος μου. Τώρα το κατάλαβες, βρε μαλάκα. Ας το διάστο. Ναι, ότι έτρεξε κάποιος, αυτό το είπε πριν. Ας το διάστο. Ας το διάστο και πήγαινε ξαναπιάστο. Από εδώ μέσα. Δεν μπαίνω. Μαλάκια σχέστηκα, ήταν πολύ δυνατό, Μέχρι στιγμής το παιχνίδι μ' αρέσει. Σ' αρέσει. Να δώσουμε λίγο όμως βάση. Εντάξει, θα δώσω. Άντε. Σοβαρευτούμε λίγο. Νομίζω πρέπει να κατέβει τις σκάλες. Κάτι για τις σκάλες σου είπε να κάνεις. Ζωή. Ωραία, να κατέβω τις σκάλες. Όπα, τι ήχος είναι αυτός, μαλάκα. Γιατί έδωσε τέτοιο ήχο. Μια χαρά ήμασταν εκεί, μιλάγαμε με το φίλο του. Καλησπέρα, Δεσποινάκη. Παιδιά, καλά δεν ήμασταν ηρέμοι. Ναι. Γιατί δίνει τέτοιον ήχο τώρα, μια χαρά Ξέρω. ήμασταν. Λύσαξες με αυτούς. Δεν θα σου ανοίξουν την πόρτα, δεν θέλουνε. Δεξιά σου, δεξιά σου, δεξιά σου, δεξιά σου, δεξιά σου, δεξιά σου. Κασασέρ. Πώς γίνεται, πριν είπε ότι δεν λειτουργεί το σανσέρ όμως το χαρτί που διαβάσαμε. Κάτσε να πω εγώ τώρα. Όπα, έκλεισε μόνο του.
Очень интересно. Very А interesting. конкурсы с Will there be аниматорами costume будут? chapter? Όπα. Τι να πάω? 2. Στο πρώτο δεν ήμασταν. Στον πρώτο είμαστε. Λογικά. Α, ωραίο αυτό. Στο ασανσέρ που συναντιόμαστε, δεν κρατιόμαστε, να συμβαίνουν τρελά. Του άλλαξε τα φώτα, ρε παιδί μου. Πάτε το κόκκινο. Ωραία. Και Δεν τώρα- ανοίγει κιόλας εγκλωβιστικά. Πάτα το κόκκινο ή το άλλο, το base shoot. Το stop είναι. Если вы застряли, не предпринимайте никаких попыток выбраться Keep самостоятельно. calm and wait for help. Сохраняйте спокойствие и Wait for ждите help. помощи. Εντάξει. Если вы застряли, не предпринимайте Αυτό που, Να, κάποιος ήρθε. αυτό που κατάλαβα είναι το Prinyamai Stairs. Тут кто-нибудь есть? Is there anyone here? Εγώ είμαι. Όπα! Ζωή, ηρέμησε λίγο τώρα, μάτι την Παναγία και το Χριστό. Ναι, we stuck εδώ, here. Ну, а на что это еще похоже? Скорее всего, застрял. А как Вы пневма? можете помочь? You can help. Наверное, предохранитель выпила. The fuse has blown. I will try to fix it now. Πάλι fuse. Του λεφτό τα βρει αυτός. А это случайно не вы, как Crazy сумасшедшие upstairs бегали по earlier. этажам? Thank you. Я только что пришел. I just got here, so it definitely was me. In fact, no one has lived here for a long time. It's very strange that you... Πάει, δεν έχουμε Эй, τεχνικό всё в πια. порядке? Вы еще там? Ау! Αού! Надеяться, что его не сожрал тот дикий пес. Χρόνια на πολλά, улице. πολύχρονος Ανδρέα. Χρόνια πολλά, Ανδρέα! Μ' αρέσει η εικόνα προφίλ σου. Και τώρα, Γιωμπάνι! Άνοιξε μπλιέτ! Έχω να παραδώσω. να σου πω, έπρεπε να βάλει τα... Μαλάκες. Έλα να το πάρουμε λίγο σοβαρά όμως. Όπα το game. Εντάξει, έλα. Τέλος. Λίγο Το στο σοβαρό. game είναι σοβαρό. Φέρτε μου να φορέσω ένα σακάκι. Έλα τώρα, κόψε τις βλακίες και προχώρα. Εκεί κάτω λέει stop. Με Έτσι το γράφουνε, ναι. stop. Είναι κτόπ. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται με αίμα. Κοίτα. Τι ώρα που, κοίτα τι ώρα που το έχουμε φτιάξει. Καλά, τι σπλατεριά είναι αυτή, ρε. Έλα ρε μαλάκα, κοίτα. Ω, το πέταξε. Τι τον έκανε. Όπο τον Μπιπ. Μπιπ. Βγες γρήγορα λένε. Βγήκα γρήγορα, τι να κάνω ρε παιδιά. Πού είναι τώρα, δηλαδή το πτώμα πού πήγε. Το έφαγε. Α, τόσο καλά. Ξέρω εγώ. Α, μήπως το πέταξε στο άλλο elevator από κάτω. Το ανοιχτό. Λέγε ρε. Ανή. Α, όχι, κάτι χέρια είχε πάνω στο elevator, το είδες. Πού. Αριστερά ρε μάνα μου. Στο elevator, να τα. Ο τεχνικός είναι ρε. Εντάξει, τι κάνουμε, λογικό είναι. Πήγε να το φτιάξει. Εδώ μήπως είναι το πτώμα. Όχι. Ευχαριστούμε. Έλα πες το. Ευχαριστούμε για το follow, Νικόλα. Μέτι, δεν έχω ιδέα. Δεν μ' αρέσει αυτό. Πάω από εδώ. Πάω από εδώ, δεν μ' αρέσει. Εσύ που μας έκανες τώρα follow, σε ευχαριστούμε πολύ, αλλά δεν θέλω να πω το όνομά σου γιατί δεν θέλω να το κάνω λάθος. Σβιέτκα. Δεν θέλω να σε προσβάλλω και να το πω λάθος. Αλλά ευχαριστούμε για το follow. Έκλεισε. Γεια σας, Ζωρέλ. Έκλεισε η πόρτα. Βγάζω ρε Ζωρέλ. Για χτύπα το κουδούνι. Δεν μου δίνετε. Ωραία, φύγε αλλού. Σκάσαν οι Ρώσοι ρε. Καλησπέρα. Πού να πάω ρε. Δεν έχει τίποτα. Άνοιξε εδώ τίποτα. Γιατί δεν φεύγουμε. Τι να κάνουμε εδώ τώρα ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Καλησπέρα στους ήρθανε τώρα. Φωτεινή. Γεια σου ρε Φωτεινή. Πώς αλλιώς να σου το πω. Μόνο εσένα αγαπώ. Δεν ξέρω που να πάω και ξαναπάω πάνω να ξέρεις. Νομίζω ότι απλά πρέπει να κάνεις. Είναι λούπα. Είναι λούπες. Ναι, μάλλον, δεν ξέρω. Δεν το έχουμε ξαναπαίξει με τι, όχι. Πίστεψε με, σήμερα καθίσαμε να σκαρτάρουμε και παιχνίδια έχουμε παίξει και πια όχι. Μας βγήκε.
Παναγία. Το μνι. Δεν μπορούσαμε να θυμηθούμε ποια έχουμε παίξει και ποια όχι. Εντάξει, κάναμε δουλίτσα σήμερα. Κάναμε. Ωπα, Παναγία μου. Εδώ δεν το πίστευα άνοιξε ότι έχουμε παίξει τόσο αυτό. πολλά. Άνοιξε αυτό. Όχι, ανοιχτό ήταν αυτό. Παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω. Αχ, σε ευχαριστώ. Ξαναπατάω το κουδούνι. Όπα. Διαφορετικό πάτημα αυτή τη φορά. Όχι, ρε, το ίδιο είναι. Δεν ήτανε. Εδώ άνοιξε η πόρτα. Και έκλεισε. Μήπως πρέπει να ξαναμπεί στο elevator. Μήπως. Λύσαξε να κάνει zoom στο χαλί. Τόσο πολύ σ' αρέσει. Πάμε να φτιάξω εγώ έναν καρό. Γεια. Εδώ δεν κάνει τίποτα. Γεια σου, Χριστίνα. Νομίζω ότι πρέπει να ξαναμπεί στο elevator. Αυτό θα κάνω. Εδώ. Плохой человек и должны поплатиться за свои Ωπα, деяния. μαλάκα. Вы очень плохой человек и должны поплатиться Τι за свои μπομοτζέ, деяния. μπομοτζέ. Τι είπε? Μπολιο, μπολιο, μπολιο. Вы очень Ой, плохой очень. Σταμάτα να человек и ακούσουμε. должны поплатиться за свои деяния. Ναι, Вы очень плохой. ναι. Κάτι πρέπει να πληρώσουμε. Έναν Вы άνθρωπο. очень плохой человек и Ναι. должны poплатиться Лес, за Το свои ναι, το ποπότσι, να деяния. πληρώσουμε. Вы очень плохой человек. Pay for a person. Вы очень плохой Бабуи, человек бабуи. и должны поплатиться за Ναι, τι свои να πληρώσουμε. деяния. Υπάρχει ένας άνθρωπος Вы τι φας, очень τι λέει. плохой человек Бабуи. и должны поплатиться за свои Δεν μ' αφήνει να μπω деяния. μέσα. Вы очень плохой человек и должны Έλα, поплатиться έλα, за η свои αγαπημένη μας Ρώση να деяния. μας Τι πούνε να τι το κάνω λέει. αυτό, ρε Плохой μαλάκες. человек Τι μας и λέει. должны Μπόι, μπόι, μπομοτζέ. Вы Μπομοτζέ. очень плохой Σταμάτα να ακούσουν να μας человек πούνε τα и παιδιά. должны поплатиться за свои деяния. Вы очень плохой человек и должны Σου λέω κάτι λέει για поплатиться pay, за για свои αγορά. деяния. Να αγοράσει έναν άνθρωπο. Υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί για pay. Νομίζω ότι δεν πέρασε καλά αυτός. Αυτό έγραφε πριν. Τι έγραφε πριν. Μπομοτζέ, μπομοτζέ. Ξανά άνοιξε η πόρτα, ξανά άνοιξε η πόρτα. Ξανά άνοιξε η πόρτα, πάω να μπω μέσα, πάω να μπω μέσα. Α, είσαι κάποιος άνθρωπος και πρέπει να πληρώσεις Ωπα, γι' αυτό. Α, Ακού! Τι? ακούς τώρα τη μετάφραση. Είμαστε λέει Είσαι κακός άνθρωπος και πρέπει να πληρώσεις γι' αυτό. Εμείς είμαστε κακός άνθρωπος και πρέπει να πληρώσουμε γι' αυτό. Νιέζα, νιέζα. Πήγαινε, λέει η Μανουέλ. Κάποιος κλαίει. Τι είναι αυτό? Η γυναίκα του διαχειριστή που ήρθε να μας φτιάξει το elevator. Εγώ λέω στο δικό σου διαχειριστή. Λοιπόν, Ήρθα να πάρει τα αυτό δεν μ' κοινόχρηστα. αρέσει. Είναι μαυροφορεμένη. Κοιτάτε, κοιτάτε. Ήρθε να πάρει το κοινόχρηστα, είμαι εγώ. Κοιτάτε, κοιτάτε. Τι κάνει. Δεν πληρώνω, δεν λειτουργεί. Το ασανσέρ Το elevator. είναι ένας παπαζής και μας πάει τα νεύρα. Και θέλει pay. Όπα, κάτσε, κάτσε. Αυτό δεν είναι καθόλου καλό, ρε. Κάθεται ή έχει ένα πει. Δεν είναι καθόλου καλό αυτό, ρε. Κάθεται ή έχει πει. Θα κάθεται. Παρακαλώ. Κλαίει μωρή γυναίκα, ρε. Τι κλαίει, ρε μαλάκα. Η πόρτα βάρεσε. Η μπροστά αυτή τη βαράει, ρε, την πόρτα. Έλα μου, ρε. Νομίζω ότι αυτή η πόρτα βάρεσε και αυτό δεν κλαίει αυτό. Κλαίει αυτό Έλα, εδώ. σταματήσεις να ακούσουμε. Αυτή κλαίει. Αυτή κλαίει. Χείρα θα είναι, μορθάχα στον άντρα. Να, μας ανοίγει. Όχι, ρε μαλάκα, πάτησα τα γυαλιά. Με άκουσε. Συγγνώμη, είναι κανείς εδώ. Γιατί κλαις γλυκιά μου? Όπα, Πνίγεται. κάνε λίγο ησυχία. Γελάει, γελάει, γελάει. Να πάω. Τσάτ, να πάω, γράφτε, ρε. Κάτσε να ακούσουμε. Όσοι θέλετε να πάω, γράψτε, ναι. Γέλιο. Μπορείς να πας να ακούσουμε γέλιο. Κάτσε να μην τα γράψετε στο chat. Ναι, ρε, πήγαινε, όρμα. Ναι, πήγαινε, ναι. Ναι, πήγαινε, ναι. Ναι, πήγαινε, ναι. Οργανωμένο το έχετε να τα γράφετε έτσι. Πάω, κοίτα. Συγγνώμη, Δεσποινείς. έχετε μια σφουγγαρίστρα να πάρουμε τα αίματα. Χείρα είσαι. Αχ, έχει αίματα στα έχει αίματα στα χέρια. Φύγε. What the fuck is going on here? I'm getting the hell out. Σούντα. Δεν φε... Τι είναι αυτό, ρε μαλάκες? Θα φάμε... δεν θα περάσουμε καλά. Πού ακούγεται από εδώ? Από δεξιά το ακούω. Αν μου έχεις βάλει σωστά τα ακουστικά, από δεξιά το ακούω.
Τα έχουμε βάλει σωστά, ρε. Left, right, ανάποδα τα είχα. Το right είναι δεξιά. Το right είναι δεξιά. Ωραία, σωστά τα είχα. Σωστά τα είχα και εγώ. Μαλάκες, έχουμε τρελαθεί, να ξέρετε. Έχουμε πάθει ζημιά εδώ τώρα. Τώρα έχουμε φάει κοκομπλόκο. Πόσο μας έβαλε το game, πόσο βαρέψαν τα πράγματα, έτσι. Όχι, τι έπαθε σκουδούνι τώρα. Όχι. Όχι ρε, από εδώ το προλαβαίνει, κατάλαβες. Η ντουλάπα εδώ τι φάση, αριστερά. Ντουλάπα δεν κάνει τίποτα. Εντάξει. Νικόλα, καλώς ήρθες ρε φίλε. Ευχαριστούμε για το follow, Νικόλα. Αν αντέχεις, αν μας αντέχεις κι εσύ. Μπαμπαγί. Στο διάλογο, κλείστο. Δεν κλείνει το μπουρδέλο, κακώς το άνοιξα. Παπαγί. Το παιχνίδι λέγεται Please Forgive Me και αυτή τη στιγμή ζητάω από όλους Please Forgive Me. Δεν μ' αφήνει να μπω όμως. Μήπως ανοίξει πόρτα, βάλει πίσω. Όχι, τι είναι αυτό. Έχει πέσει το φωτιστικό. Από εδώ αριστερά ακουγότανε κάτι, παιδιά. Ναι, να το ακούγεται πάλι. Κάνει ησυχία. Τι? Εκεί μέσα σου έδειξε. Α, χαρτί. Τίποτα θα γίνει. Μαλάκες. Για να βλέπω τη δολοφονία μου εκτός. Όχι, behind this door will gnaw your face. Behind this door We will gnaw your face. Κάτι με το face. Άρα καλά είπα εγώ για να βλέπω. Είδες. Κοίτα, είναι για. Έλα. Για εμού βλέπω τη δολοφονία που έρχεται. Αρχίζω να φοβάμαι μαζί σου, έτσι. Πραγματικά θα αρχίσω να σε φοβάμαι. Τσικά και μπέ είσαι. Μαλά, καλησπέρα ρε Βάσιλη. Ρε παιδιά, τι λέει? Είναι ήσυχη πολυκατοικία δοδιασμένη 600 ευρώ. Ναι, με έτεινε. Ξέρεις πως λέγεται το σ' αγαπώ στα ρώσικα? Γιαβάζ νιου μπλου. Γιαβάζ νιου μπλου, ακόμα και αυτό είναι. Ακόμα εδώ δεν έχει γίνει τίποτα πάντως. Πίσω από αυτή την πόρτα να φάω το πρόσωπό σου με κόκαλα. Κοντά έπεσα όμως με τη δολοφονία. Και εδώ χαρτί. Καλησπέρα Σιρόπουλε! Έλα ρε, error! Γεια σου ρε Σιρόπουλε! Το ρουλιαχτό τα κουτέ. Ναι, behind this door will rip out your guts. Έχει. Πίσω από αυτή την πόρτα θα κάνουμε rip τα guts σου. Δεν έχω. Στην προηγούμενη πόρτα θα κάναμε rip το πρόσωπό σου. The elevator is not working, το είδαμε πριν αυτό. Δεν θα το πατάς δεξιά, το βγάζει. Κάτι έρχεται. Ακούγεται τέτοιο στο ραδιόφωνο ρε παιδιά. Ευχαριστούμε για το follow, Μάνο. Αυτή η πόρτα δεν ανοίγει, ζωή. Καλησπέρα ρε Ζαχαρία, καλώς ήρθες. Τι πρέπει να κάνω τώρα ρε που γαμώ το. Γιατί το άνοιξες πάλι? Ήταν ανοιχτό ρε μωρό, μου το είχα ανοίξει κατά λάθος. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω παιδιά. Γιάννη, καλώς ήρθες. Σύση, ευχαριστούμε για το follow. Σίμων, ευχαριστούμε για το follow. 2 φρύτες πρεσβομέτρια, ευχαριστούμε. Γαμώ το. Και Σκύρας. Γεια σου ρε και Σκύρα. Πίσω από την πόρτα δεν έχουμε κοιτάξει ποτέ. Δεν μπορεί να κλείνει, Όχι, έχει το τούβλο. τούβλο. Τι πρέπει να κάνω τώρα ρε Δεν φίλε? ξέρω, λούπα, ξανακατέβα πάλι κάτω. Πάλι. Λάμπρο, ευχαριστούμε. Στο χαλί, ποιο χαλί? Ποιο χαλί? Και άλλο χαρτί, στο χαλί, ποιο χαλί? Εδώ κάτω τι είναι αυτό αριστερά, δεν υπήρχε πριν. Κουτάκι μπύρας. Το άλλο χαλί πήγαινε μέσα, δες τα χαλιά, ξέρω εγώ. Πρέπει να βρούμε κι άλλο
Δεν κάνουν τίποτα τα χαλιά, ρε παιδιά. Νομίζω λέει πρέπει να βρούμε και άλλο χαρτί. 3 χαρτιά. Ξέρω εγώ. Μας έφυγε κανένα χαρτί, λέτε. Καθόλου όμως, Νόνι. Εδώ δεν με αφήνει να μπω πια. Δεν έχει. Πηγαίνετε κάτω, κάτω πηγαίνετε λέει. Ωχ, παιδιά. Αυτό το TikTok σήμερα μου έχει σπάσει τα νεύρα, Παιδιά, έχω σκάσει, παιδιά. Ναι. Ας το TikTok να λέει. Πηγαίνετε κάτω. Α! Να, εμφανίστηκε κι άλλο. Να. Εμφανίστηκε κι άλλο. Άκου μετάφραση τώρα. Έλα, για. He will cry and call your mommy. Το monkey το βλέπεις, είναι μάμι. Μαμούκα. Λοιπόν, 1, 2, 3 χαρτιά βρήκαμε. Άρα πρέπει να πηγαίνω, έρχεσαι ζωή όλη την ώρα. Ναι, Πάνω ρε, κάτω γάμο. δεξί. Αυτό σου λέω τόση ώρα. Και άλλο χαρτί. Εμφανίζει χαρτιά. Don't go into. Τέλος πάντων μπει σε αυτό το δωμάτιο. Ναι, έλα τώρα που με έχει βάλει, μη μου κάνει. Επιμένει, σου λέει τι no don't go. I want to be inside. Έρχεται σιγά σιγά, Νικ. Ευχαριστούμε για τις κοινοποιήσεις. Ευχαριστούμε. Παιδιά, οι κοινοποιήσεις βοηθάνε πάρα πολύ, όντως. Ναι. Χαρτί απέναντι. Τα ανοίγει σιγά σιγά τα χαρτιά. Καλησπέρα, Κώστα. Hello. You will die here today. Today, you will die here today. Είναι λιγότερα τα γράμματα, γιατί. Τέλος πάντων. Γουστάρω που είναι ξένη γλώσσα μου. Είχε και άλλο χαρτί, Παναγία μου. Δεν ξέρω. Αυτό τι είναι? Όχι. Ναι, go. Τι είναι αυτό? 2 και 2, 4. Περίμενε. What is this? Περίμενε, βρε. 3. Δεν χρειάζεται να πετάς σου από αυτό. Zoom. Με το λέει read. Ένα κλειδί. Ωραία, πού θα το βρούμε το κλειδί? Τι κλειδί? Ναι, είναι Κάνεις ένα 2 κλειδί. βήματα. 2 βήματα δεν είναι αυτά, παπούτσια δεν είναι αυτά, πατούφ, τι ξέρω. Μάλλον. Απ' την άλλη μπροστά τι έχει? Χαλί. Για χαλίλι. Για λελελί. Τα σπάει το chat, γουστάρω, δώστε, σπάστε το. Κάτω το πατάκι. Ναι, μπράβο ρε φρουρά, Πού είναι το χαλί? Να το. Πού είναι το χαλίλα, πού είναι το κλειδί? Για χαμπίμπι, για. Και add to inventory. Έχουμε και inventory. Ναι, Oh jeez. ναι, τώρα. Τώρα open the door. And you will die. Φυλάκια. Μισό να κλείσω τζάμι. Έχω και Δεν μπαίνει. Α, είναι αλλού. Εδώ ρε, κλειδαριά ρε. Είναι 3 πόρτες. Ρε στην κλειδαριά μάνα. Ωραία, μου, πάμε να εδώ. δοκιμάσουμε εδώ να δούμε. Ναι, Τι γαμίσαμε. όχι. Κάτω. Πάμε κάτω. Ξέρω εγώ. Pokemon. Μπαίνει. Στην άλλη τη μεσαία. Όλα στη μεσαία. Κώστα. Πήγαινε ευθεία λέγανε. Τσολακίδης, ευχαριστούμε πολύ για το follow. Κώστα στη μεσαία. Διάλεξε μια κέμπα. Μαλάκα. Θα συνεχίσει την Ήταν από το ποτό. Α, το έχω πάρει πολύ αψήφιστα το παιχνίδι. Το έχω πάρει πολύ αψήφιστα το παιχνίδι. Παιδιά, συγγνώμη, να διευκρινίσω κάτι. Δεν είναι άρχοντας. Μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Εγώ είμαι ο Γκάμπλερ. Ναι. That's my nickname. Δεν θέλω να τον λέτε άρχοντα. Εγώ είμαι Ζηλεύω. αυτός που βγάζω τα nickname, που βαφτίζω. Ζηλεύω. Εντάξει, είμαι πολύ ζηλιάρα. Αυτός το ξέρει, το έχω πει από το πρώτο ραντεβού. Γαλάκα, τι πάθαμε. Τι λέει, press the right mouse. Button to open the door with the key. Κάτσε να αφήσω το Πίκατσου κάτω. Εδώ πρέπει να μπούμε δηλαδή. Μάλλον.
Error πάθαμε. Ναι, ρε Σιρόπουλε. Μαλάκες, πώς τη φάγαμε. Ο Γιάννης ο Σιρόπουλος, να ξέρετε, είναι μέλος της ομάδας μας, Ναι. Είναι ο Error. Αυτό είναι το nickname του. Και αυτή είμαι περήφανη γιατί το έβγαλα εγώ. Oh my heart, I don't feel good. Εγώ να δεις τι έπαθα. Ευχαριστώ πολύ. Ωχ, Παναγίτσα μου. Ευχαριστώ πολύ. Кто-то запер меня в этой квартире. Someone locked me in this apartment. What the hell is going on here? I will until the morning and call for help. It's much safer here anyway. Τι here μωρέ βλάκα είναι safe εδώ. Με το κόκκινο κερί εκεί κάτω. Τον κλειδώσανε, αυτός είναι τόσο ηλίθιος. Τον κλειδώσανε μέσα σε ένα apartment και λέει εδώ είμαι, εντάξει. Καλά, γενικά τα games το έχουν αυτό. Την προηγούμενη φορά παίξαμε με έναν αστυνομικό που δεν άγγιζε Δηλαδή... πράγματα και ξαφνικά πέταγε τα σκουπίδια και έβαλε τους νεκρούς μέσα στο χώμα. Σκέψου ότι εσύ πας, ας πούμε, τέλος πάντων, έρχεται η κακιά ημέρα, η κακιά στιγμή και εξερευνείς κάτι, δεν έχεις άλλη επιλογή. Πρέπει, δεν μπορείς να φύγεις από πουθενά. Ναι, λέμε τώρα. Εγώ θα αυτοκτονούσα. Και μπαίνεις μέσα σε ένα σπίτι μετά από όλο αυτό που έχει συμβεί, ναι, και σε κλειδώνει κάποιος. Ναι. Δεν θα πεθάνεις σε καριέρα. Θα είχα πεθάνει από πριν. Να ξέρω τι λέω. Θα φύγει από πριν εγώ. Τώρα θα με είχατε χαιρετήσει εμένα. Από την ώρα που θα με είχες αφήσει απ' έξω από την πόρτα. Α! Αλλό! Αλλό! Δεν μ' αφήνει το πειράξω. Κάτσε, μπορεί να είναι αυτόματο. Αλλό! Здесь темно. Нужно найти φανάρι. It's too dark here. I have to Find find the a flashlight. flashlight. Σε παρακαλώ πολύ. It's too Άνοιξε η dark, πόρτα, άνοιξε η φαντάσου. πόρτα. Ποια πόρτα άνοιξε, Δεν το άκουσα που κάνει. Να το πάρ' τράχεις. Και ξεκινάμε με βεσέ. τουαλέτα. Εδώ το φως. Νιώμπανιμε. Νιόμπανιμα. Άλλο. Βεσέ νούμερο 2. Τουλάχιστον έχει 2 βεσέ. Αλλά μένει ένας άνθρωπος μέσα σε αυτό το σπίτι όμως. Το ξέρεις. Και θα σας το εξηγήσω. Γιατί μένει ένας άνθρωπος μόνο. Γιατί? Γιατί είχε μόνο μία οδοντόβουλτσα και μία οδοντόκρεμα. Πρόλαβες και είδες την οδοντόκρεμα και την οδοντόβουλτσα. Βεβαίως. Αλλά είναι παντρεμένο ζευγάρι. Άρα ένας από τους δύο δεν πλένει δόντια. Βρωμιάριδες. Πού να μου χάσετε. Ρένα, καλώς ήρθες ρε Ρένα. Πού είσαι ρε Ρένα? Είναι πολύ πρόστιχο το παιχνίδι. Αλήθεια. Τι λέτε τώρα? Α. I like it, move it. I like the move it. Πρέπει να βρω flashlight, Πάντως, αφού έχει 1 εκατομμύριο κεριά, τι το κάνει το flashlight? Και είναι και κόκκινα βαναθέματα. Πολύ μπουρδελέ. Είναι λίγο... Α, αυτό είναι. Ποιον αγαπάς? Να τις κάνουμε πρώτα σιγά μου. Ποια αγαπάς? Κλειδωμένα. Ξεκινήσαμε. Πού θα το βρούμε το flashlight? Εδώ. Ξέρω κι εγώ. Όπα. Εντάξει, είναι πολύ σκοτάδι πάντως. Σκοτάδι. Γύρω μου σκοτάδι. Εδώ είμαι το έντρινο με αργαλιέτα. Σκοτάδι. Το flashlight. Απα. Δεν κλείνει την πόρτα. Εκεί. 12 Σκοτάδι. και 5. Γιατί φωνάζεις? Με έχεις κουφάνει. Τι έχεις πάθει σήμερα? Τι πήρες πριν έρθεις? Ήπιες καφέ? Ναι. Εντάξει, τη γάμισα. Παιδιά, δεν βρίσκω. Δεν ξέρω, παιδιά. Του flashlight δεν του βρίσκω. Του flashlight. Συγγνώμη, δεν ξέρω. Α, η γόβα η κόκκινη. Too much love. Του φουτάκι που το έχει. Ωραία, ψάξε λίγο να βρεις για flashlight, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, τι κάνω? Αυτό δεν είναι ψάξιμο, έτσι ψάχνεις εσύ. Έτσι ψάχνω, ναι. Μην με πάρεις τώρα να αρχίζω αυτό. Πες μου ότι Βασίλη δεν ρωτάς πραγματικά τι σημαίνει πρόστιχο. Πόσο ανήλικος είσαι? Να πεθάνω τώρα? Παιδιά, εδώ κάνω παρέμβαση. Να ξέρετε ότι το παιχνίδι είναι για άνω το 18 και βέβαια όσοι είστε κάτω των 18 χρειάζεται γονική συνένεση για να είμαστε εμείς καλυμμένοι. Ευχαριστώ πολύ. Σας κάλυψα όλους.
Το ξέρω. Ναι, αγόρι μου, δεν πειράζει. Δεν είναι κακό να μην ξέρεις. Είναι καλό που ρωτάς. Και πάντα να ρωτάς στη ζωή σου για οτιδήποτε δεν ξέρεις. Όλοι σας. Κανένας δεν είναι γνώστης. Εντάξει. Για πες μου τώρα. Λοιπόν, εδώ έπεσες έξω γιατί έχει μία και μία-δύο οδοντόβουρτσες. Α, και έχει και ένα ξηραφάκι. Και έχει και ξηραφάκι που το είδες. Α, τον διάμεσα. Πίσω από τον οδόκρεμα. Και έχει και ένα ξηραφάκι. Καλά, βρωμιάριδες όμως, Σαμπουάν που είναι, ρε! Α, εκεί πάνω θα είναι, ρε, έχουν τέτοιο. Εκεί είναι για άπλυτα ρούχα. Παιδιά, δεν βρίσκω flashlight τώρα. Πού το είναι το flashlight, ξέρει κανένας? Εδώ είναι για να γυαλίζουν τα παπούτσια τους. Πολύ περίεργο δεν είναι? Μας ζητάει να βρούμε μέσα. Μας ζητάει να βρούμε flashlight. Πού όμως, ρε φίλε, θα πρέπει να ήταν πιο εύκολο για να μπορούμε να ψάξουμε το σπίτι. Τόση ώρα κάνουμε ένα. Όπα, δεξιά κοίτα. Δεξιά κοίτα. Ζωή. Τι? Πήγαινε μέσα εκεί. Πού? Προχώρα. Σταυρούλα, θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Είδες κάτι και δεν μου το πες και με χέστηκα, έλα. Όχι, δεν είδα κάτι, αγάπη μου. Αλλά είπαμε ότι είναι λούπα και πρέπει να πηγαίνουμε ερχόμαστε. Όπα, βήματα. Μουσική είναι. Δεν ακούς τα βήματα. Πάνω στο πιάνο κάτι έχει. Το Τζόκερ. For your holiday, various costumes, sound, laugh or scare, call directly. 8-956-314. Τιτ. Παιδιά, θα χεστούμε, Είναι σκληραίνει απότομα, έτσι. Είναι αυτό που σου είπα, ότι έχει λούπες, οπότε πρέπει να πηγαίνω, έρχεσαι λίγο πιο γρήγορα. Αφού δεν ήταν κλειδωμένη αυτή και δεν άνοιξε. Δεν, κλειδωμένη είναι. Να, το flashlight. Πού το? Δίπλα στο, αυτό τι είναι? Όχι, σίδερα είναι. Όχι, αυτό είναι αρωματικό. Σε αυτά που τα βάζεις έτσι. Εδώ δεν βλέπω την τύφλα μου για να πάω. Ευχαριστούμε, Νίκ. Ευχαριστούμε, ρε φιλαράκι. Παιδιά, δεν... Τάσο, thank you for the follow. Νίκο. Πολύ weird. Πολύ fucking weird. Ωραία, ξαναπήγαινε πάλι προς το μπάνιο, ρε. Θα ξαναπάω πάλι προς τα εκεί, τι να κάνω. Πάντως εδώ φώτισε και δεν μας δείχνει. Ένα φως από πάνω. Δεν είναι κάμερα αυτό, ρε. Α, τι βάλανε τόσο εκεί πάνω? Έχει λούπα. Οπότε πρέπει να κουμπάω τα πάντα πάλι. Να, άνοιξε από εδώ. Ήταν εδώ. Ήτανε, ρε Ζωή. Γαμώ το κεφάλι σου μέσα, γαμώ! Έχει λούπες, παιδιά. Θα φάμε. Ευχαριστούμε, Ζαχαρία. Καλό βράδυ. Κάτσε. Γεια σου, ρε Ζαχαρία. Ζωή, με τρομάζεις λίγο. Να σου πω κάτι. Έχω χεστεί λίγο. Όπα. Ακούς τα βήματα. Κυκλοφορεί μες στο σπίτι. Κλείνει την πόρτα ο βλάκας. Δεν έχουμε φως και κλείνει την πόρτα. Έχει εδώ αρκετό φως. Νομίζω ότι τσάπα ψάχνουμε για flashlight, δεν θα το βρούμε ποτέ. Ναι, και εγώ αυτό νομίζω. Πρόφαση είναι. Νομίζω ότι μας δουλεύει για να μπαινοβγαίνουμε. Όντως. Παπα. Παράστα τηλεόρασης. Ναι. Άνοιξε τηλεόραση. Παιδιά, έχει αρχίσει και με βάζει πολύ το παιχνίδι μέσα. Πολύ όρχες για το γουστάρω, να ξέρεις, Έχω 12 και 5, έχει μου δίνει για να ανάψω τέτοιο, αλλά τώρα που έχει φως, ας το εκμεταλλευτώ λίγο. Νομίζω ότι σιγά σιγά σου ανοίγει όλα τα φώτα. Κατάλαβες τι εννοώ? Μου δίνει να πατήσω τηλεόραση, θα την κλείσει. Μαλάκα, τι ήταν αυτό? Πρέπει να μπεις εκεί μέσα να κρυφτείς. Πες μέσα, Ζωή, πες μέσα. Πες μέσα, Ζωή, πες μέσα. Μήπως ήταν εκεί και δεν την είδα πάλι καλά? Πού να πάμε?
Τα βήματα δεν είναι τα δικά μου, Τζόκερ. Ελκό. Αριστερά, από εκεί ακούγεται. Από εδώ. Αριστερά. Από εδώ. Όχι, από δεξιά. Από εδώ ακούγεται. Και άνοιξε αυτό. Ευχαριστούμε, Τζον. Το παιχνίδι είναι πολύ καλό. Άνοιξε η ντουλάπα, ναι, και μάλλον ήταν μέσα, αλλά ευτυχώς δεν το είδαμε. Ευτυχώς. Έπρεπε να το δούμε, πιστεύεις? Нужно все осмотреть. Πήρες equipment, πήρες flashlight. Κάτω. Ой, опять эта жуткая старуха. Ντούσκα, γκαζούσκα. Ντούσκα, το έχει πάει. Εγώ την έκανα τη μαλάκια, το σβήσα εγώ κατά λάθος. Είδα που βγάλε χεράκι και πάτησα ο μαλάκας. Καταλάβες, και έσβησε όλα τα φώτα. Νομίζω ότι έτσι έπρεπε να γίνει για να βγάλεις το flashlight, γιατί έτσι παίρνεις το flashlight. Ναι, αλλά ήταν ανάγκη να φάω τόσο τσέρλι πιπί. Να σε ενημερώσω ότι παίζουμε horror game. Ναι, Εξαιτία μωρέ. σου. Ο λογαριασμός είναι 402. 404 έλεγε. Ναι. 404. 405 έλεγε. Αλλάζει ο ρυθμός. 404,52 ρε. 53. Άντε τώρα. 53 κόβω το κεφάλι μου. Πούστη. 52. Εγώ τι είπα, 404,52. Δεν καταλαβαίνω. Είσαι χαζή. Δεν καταλαβαίνω. Γεια σου, Φάμπιο. Εδώ γιατί είσαι της ΔΕΗ. Είσαι και της ΔΕΗ. Ευχαριστούμε, Τζίμπο, για το follow. Καλώς ήρθες ρε φίλε. Πάμε φύγουμε. Ναι, σιγά μας άφηνε. Τι είχε πριν εκεί? Εδώ Πολύ πουρή ρε μαλέ. Το καζανάκι τώρα. Πολύ πουρή ρε Λοιπόν, φίλε. κλείνω την πόρτα. Πόση ώρα κάνει για να την κλείσει και κάνει τέτοιο θόρυβο? Έλα ντε. Κλείνω και εδώ. Όποιος το έφτιαξε, μπράβο του, αλήθεια. Γιατί, Τρομερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. αλήθεια. Α, σιωτάκι όμως, Όπα. Παλιό. Φιλαράκι με αυτό. Τσου. Ναι ρε παιδιά, είναι πολύ καλό παιχνίδι, όντως. Προς το παρόν δείχνει κομπλέ. Αυτό μ' αρέσει που έχει πολλά απότομα. Κολλάς έτσι Εδώ εύκολα. έχει μια κάτσε. πόρτα από πίσω, μήπως το σπρώχνω. Όχι. Ευχαριστούμε Ανθή για τα τριαντάφυλλο. Να είσαι καλά. Μαρία Ευθυμίου, μήπως είσαι κανένας κρυφός developer? Θα ξέρεις όλα, ξέρεις τις παραγωγές, ποιος το φτιάχνει, ποιος το κάνει, ποιος το ράνει. Τι σκατά. Πολύ μυστήριο. Ασχολείται το κορίτσι, της αρέσει και Πολύ, μπράβο πολύ. και καλά κάνει. Τζορτζία, ευχαριστούμε. Άνοιξε η πόρτα στην τουαλέτα. Εγώ δεν την άνοιξα ρε παιδιά. Γιάννη μου, ναι, προς το παρόν κάνουμε τις Δευτέρες live stream. 10:30. Τα θυμάσαι αυτά τα ντιβάνια που είχαμε στα χωριά όλοι? Και στο σπίτι μας βασικά είχαμε. Ευχαριστούμε. RBLX saving PLS donate. Ζυγαριά, ζυγί σου. Δεν θα το ήθελα αυτό, η αλήθεια είναι. Εδώ έχει μια πόρτα, βλέπετε, και είναι αυτό εδώ μπροστά. Ναι, αλλά δεν είναι η ώρα για να το... Τι είναι αυτό? Όχι, δεν είναι η ώρα. Πιστεύω. Ορίστε. Να μπω μέσα και να κλείσω, Μπήκα μέσα, έκλεισα. Και βγαίνω. Τη φάγαμε στη μάπα. Δοκιμάσω και εδώ. Ευθεία πήγαινε στο room. Θα μπω και εδώ, μπαίνω παντού για να δούμε λίγο τι γίνεται. Γιατί μάλλον έχει λούπες. Κλείνω και εδώ. Όχι μάλλον, το έχουμε πει από την αρχή του έχει λούπες. Ανοίγω. Ίσως πας υπερβολικά γρήγορα, δεν ξέρω. Τι λέει η Ευθυμίου, για βλέπε λίγο chat. Όχι, δεν λέει κάτι για εμάς. Παράξενο. Να. Это же моя визитка. Is Что this она my здесь business делает? card? What is doing here? Παβέλ. Ακού. Ακούς κάτι που βουλιάζει. Ναι. Επίσης μου ήρθε να φάω.
Από την πόρτα. Άνοιξε η πόρτα, Ζωή, άνοιξε η πόρτα, Ζωή. Ποια πόρτα αυτή? Ναι. Δεν ήταν ανοιχτή. Όχι. Α, ναι. Από εκεί έρχεται ο ήχος όμως. Φέρετρο είναι αυτό, ρε! Ποιο μόνο το τραπέζι. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Έλα, ρε μαλάκα. Μνημόσυνο, το βλέμει το πεθαμένο. Αυτό και χείρα, ρε. Πεθαίνω άντρας της, ρε. Παιδιά, έχω ένα τριχιάσει, Γιατί την έχουν θάψει ζωντανή? Δεν μ' αφήνει να κάνω τίποτα. Τι να κάνω? Α, έχει παντού! Παιδιά, έχει παντού! Πήγαινε και στα άλλα δωμάτια, θα έχει. Ναι, θα έχει παντού. Αυτό το κατσαβίδι δεν μπορούμε να το παρομοιώσουμε. Ω, το μαλάκι. Δεν ανοίγει. Να, βλέπετε, πάει παντού. Πάει παντού. Και εδώ φέρετρο. Και εμάς σε φέρετρο μας λέει το σωλείο. Παιδιά, κάποιο θα ανοίξει, θα μας πετάξει μέσα. Δεξιά έκανε λίγο να το κάτσει στο μπάνιο. Είναι όρθιο το φέρετρο. Ναι, στο μπάνιο λίγο να το κάτσει. Αυτά ήταν κάτω πριν, οι πετσέτες. Ναι, και δεν με αφήνει να περάσω. Οκ, είναι γιατί είναι το φέρετρο. Εδώ είναι όρθιο, παιδιά. Παιδιά, είναι όρθιο, Πού είναι παιδιά. ο κουμπάρος μου? Να με εξηγείς γιατί είναι όρθιο. Πού είναι ο κουμπάρος μου? Αργά, αυτό στην κρεβατοκάμαρα. Θα πεταχτεί, θα κεσπώ. Ναι, γιατί πας κοντά? Έλα, μωρή, με τώρα. Πρόσεχε, τώρα είναι επικίνδυνα τα πράγματα. Δεν κάνει τίποτα, ορίστε. Δίπλα το είναι. Κοράκια έχει μέσα. Άσπρα κοράκια, μαύρα κοράκια, Δεν το πράσινα ακούω. κοράκια. Άκου. Αυτό είναι μέσα. Άκου. Το δαιμονισμένο είναι, παιδάκι μου. Μα δεν μιλάει πουθενά για δαιμονισμένο. Άσπρα κοράκια, μαύρα κοράκια, εμφανιστείτε. Α, χαρτάκι. Έλα, Σε τσίλε, ένα χαρτάκι έγραψα. Το jumpscare θα το φας εσύ τώρα. Από πίσω μου είναι. Από πίσω μου. Какой кошмар! Я должен понять, что здесь происходит. Нужно найти больше информации об этой квартире. I need to find more. Α, τώρα more. Τώρα more. Δεν το πάμε καλά με τον Πάβελ. Καλά που δεν έσπασα το PC. Συγγνώμη, το δενάν παίζουμε. Παίζουμε το δενανάκια. Τι λέει, nothing. Τι nothing, βγήκε από το χαρτί οι άλλοι. Τι άλλο να δούμε. Βρε, μην το πατάς, είπα, δίπλα το γράφει. Έχει και συνέχεια. Μαλάκες. Πω, φρουρά. Από πίσω λέει θα έρθει. Φρουρά, σας από παρακαλώ. πίσω θα έρθει. Φρουρά. Πάει ακλόνητος μπροστά, από πίσω θα έρθει. Να, από μπροστά σου ήρθε. Από πίσω. Ήσουν και σίγουρος. Όπο. Φρουρά, σας αρέσει? Αν σας αρέσει γράψτε ένα ναι. Αν δεν σας αρέσει γράψτε ένα όχι. Πάμε να δω λίγο. Είμαστε περίπου κάνα μισάωρο που παίζουμε το game. Βρε Νίκ, μήπως σε ξέρω εσένα, ναι. Μήπως πηγαίναμε μαζί σχολείο. Δεν μπορεί τόσο συνωνυμία και στον Νίκ και στον Μπάμπελ. Κάτι βγαίνει σωστά, αριθμητικά. Περισσότεροι βλέπω ότι είστε ναι. Ναι. Ναι, εσένα. TikTok το βλέπεις? Ενθαρρύνουμε τον κόσμο μας να γράφει. Ευχαριστούμε, μην μας ξαναενοχλείς, σε παρακαλώ. Λέει να βάζεις δώρα. Εμείς δεν λέμε για δώρα. Α, όχι. Λυπάμαι. Λοιπόν, για κάτσε λίγο, γιατί αυτός ο ήχος είναι εξερεύνησης τώρα. Μ' αρέσει αυτός ο ήχος. Μη λίγο Ναι. περιπέτεια, λίγο Indiana Jones. Indiana. Ευχαριστούμε Οπα. για το follow, Βάσο. Όπα. Βιβλία. Ήταν και πριν εκεί, παιδιά. Α, ναι. Ήταν αυτά εκεί. Ναι, ήταν μόνο. Αγριεύει λίγο, Α, για κάτσε λίγο. Τι? Κάνει πίσω δεξιά, κάτω. Κάτι γυάλισε. Α, τα μπουκάλια ήταν. Η μπύρα!
Ευχαριστούμε, Τζιοκάτο. Καλώς ήρθες στη φρουρά. Έρικα, μη ρωτάς ποτέ. Ευχαριστούμε, Λεωνίδα. Μη ρωτάς ποτέ, μη αρχόντισα το story του game από τώρα. Γιατί... Το story του game το λέμε στην αρχή ότι είναι. Και στο τέλος βγάζω το δικό μου story. Κλασικά. Ευχαριστούμε για το follow. Α, να κάνω ζημιές. Παιδιά, δεν έχει κάτι άλλο να κάνω. Όχι, έριξε κάτω αυτό. Αυτή είναι η κάρτα σου, το Παβέλ. Το φέρετρο είναι ακόμα στο δωμάτιο. Το φέρετρο είναι ακόμα εδώ στο δωμάτιο. Γιατί όμως? Δεν πιστεύω να θέλει να μπω μέσα, όχι. Δεν σου κάνει περίεργο πως τα υπόλοιπα έχει φύγει το φέρετρο? Ναι, και ότι είναι εδώ. Και συγγνώμη, βγήκε καλόγρια από εκεί μέσα. Ναι. Κουλό. Η τηλεόραση στο σαλόνι ανοίγει. Ρωτάνε για την τηλεόραση, αν μπορείς να την ανοίξεις. Στο σαλόνι. Πάω να την ανοίξω. Κάνω μια βόλτα τελευταία γιατί έχει πολύ λούπα. Άνοιξε το σιρτάρι. Ανοιχτό ήταν, Ριζόη, σε όλο το game. Ήμαρτον. Φρίκι έχεις πάθει τώρα. Έχω πάθει τσοτσομπλόκο. Πήγαινε ρε στην τηλεόραση που σου λένε τα παιδιά. Θα πάω, ηρέμησε. Λύσαμε το πιάνω άμα κουνιέται. Πιάνω αφήνω. Yes. Παπούσκα! Μέχρι να πάει εκεί που του έχετε πει, θα μας βγάλει το λάδι. Αυτό με την τρύπα. Γράμμα. Κλείσε λίγο τηλεόραση, γιατί μπορώ έτσι. Ты знаешь, как сильно я тебя люблю. Всей своей материнской душой. You know how much I love you. I always with you, with my heart and soul. Someday we will meet each other, and my heart frozen and covered with ice will finally melt. Mama. Λοιπόν, κάτσε λίγο, τώρα έχω πλάκα. Την ίδια πορεία είχα και εγώ, ρε Παβέλ. Συγγνώμη. Λέει η μάνα στο γιο, κάποια μέρα ίσως να συναντηθούμε ξανά, αλλά και η καρδιά μου έχει παγώσει, έχει καλυφθεί με πάγο και finally στα ελληνικά, it's finally, melt, έλειωσε, μαμά. Η καλόγρια πού κολλάει τότε? Θα δούμε. Πάντως βρήκαμε και εδώ το τέτοιο τώρα. Κάνε μια βόλτα στο σπίτι με ανοιχτή την τηλεόραση. Κάνε μια βόλτα στο σπίτι με ανοιχτή την τηλεόραση, εντάξει. Θα σου κάνω το χατήρι, πώς τον είπαμε? Τον τι? Απλά εμένα προσωπικά, να ξέρετε, μου τις πάνε τα παράστα πολύ. Η μουσική αυτή λίγο... Είναι λίγο κάπως έτσι... Με μελαγχολεί, να ξέρεις, και λίγο. Ναι, σου δίνει ένα τέτοιο, ναι. Λες και φτάνουμε στο τέλος είναι. Πού τώρα? Δεν ξέρω, αυτό μου θυμίζει αυτή τη μουσική όμως. Εσύ έκλεισες? Ναι, εγώ έκλεισα. Δεν τα κάνεις αυτά, μην έργο κλείνεις όλη την ώρα. Πάθω κεφαλικό. Στην ουσία πρέπει να κοιτάς αν υπάρχει κάποιο καινούργιο στοιχείο, όχι να ψάχνεις τα ίδια και τα ίδια, κατάλαβες? Ναι, γι' αυτό κοιτάω, μήπως βρω και εγώ κάποιο καινούργιο στοιχείο. Καλησπέρα. Έχεις δει εσύ κανένα καινούργιο στοιχείο? Όχι. Ξαναπήγαινε στο σαλόνι. Ξαναπάρουμε αυτό, δεν έχει τίποτα. Έκανα μια. Κάνε λίγο δεξιά, όπα πίσω και δεξιά κάνε. Και κοίτα πίσω, κάνε πίσω και κοίτα λίγο δεξιά. Με το φακό. Νομίζω ότι είδα ένα χαρτάκι πάνω από το κρεβάτι, αλλά τώρα δεν φαίνεται. Όχι. Μπαίνω και εδώ για να μην πείτε ότι δεν μπήκα. Κάνω και μια τάκτη πόρτα. Παπάρια με έντολες, παπαριέρες, βιλές. Το πιάνο δεν κάνει τίποτα. Την τηλεόραση κλείσω. Θα πάω την κλείσω γιατί μου έσπασε τα νεύρα τα παράστα, η αλήθεια είναι. Όχι, μπορεί να γίνει και κάτι κιόλας.
Τσάι Λίπτον Νέλα. Πράσινο. Κλείσει όλες τις πόρτες. Το κάναμε πριν αυτό. Το flashlight. Το έσβησα εδώ, τώρα μήπως ήθελε σβήσιμο. Να, η οικογένεια είναι κάτω. Αριστερά. Αριστερά. Εκεί. Αχ, μπουμπουκάκι μου. Αχ, κάτι... Τι τηλεόραση είναι. Δεν υπάρχει άλλο στοιχείο εδώ. Πάω να φύγω. No one. Όποιος πιστεύει ότι πεθάνουμε σκούσκε. Κάποιο στοιχείο πρέπει να πάρουμε τώρα σίγουρα. Ναι, υπάρχει παιχνίδι που δεν έχουμε πεθάνει. Όχι. Ναι, υπάρχει. Έχει υπάρχει. Δεν την πιάστηκα. Δεν έχει τίποτα. 29 ο μήνας. Μάλιστα. Το ψυγείο δεν ανοίγει, να φανταστώ. Όχι. Δεν ανοίγει. Κρίμα. Ο μήνας 29. Παίζω σίγουρο στοίχημα. Εδώ, εγώ γιατί το θυμάμαι ότι δεν είχε ανοίξει. Ανοιχτό ήτανε μωρέ ζωγάκι μου από την πρώτη ώρα που μπήκαμε. Ναι. Ναι. Λύσε κακιά τώρα. Κλείσε την πόρτα της κουζίνας και κοίτα από πίσω μία. Πόρτα της κουζίνας. Ναι, μπες μέσα και κλείσε την πόρτα της κουζίνας. Αρχίζει να με τρομάζεις. Και εμένα η αλήθεια είναι. Κλείνω την πόρτα της κουζίνας. Μήπως εννοούσε μόλις βγούμε έξω να την κλείσουμε. Μήπως έχει κάτι από πίσω η πόρτα και δεν το έχουμε δει. Θα κάνω και αυτό που είπε, ότι να κλείσω όλες τις πόρτες. Μετακίνησε την ντουλάπα έξω από την κουζίνα. Παιδιά, δεν μετακινούνται αυτά. Και αν μετακινείται, πώς μετακινείται, ας πούμε. Είναι και απέναντι ντουλάπα, ξέρεις. Δεν νομίζω ότι μετακινείται η ζωή. Και το πιάνο μπορεί να μετακινείται. Καλά, νομίζω ότι τώρα αρχίζουν όλοι και μας λένε τι να κάνουμε. Ευθυμίου, έχεις κάποια λύση να μας δώσεις? Δεν πειράζει, μπάμπη μου, δεν πειράζει. Πήγαινε στην τουαλέτα και κοίτα τον καθρέφτη. Μαλάκα, και τι μας έκανε, Τι γυρίσαμε με το κάδρο? Μες στο μπάνιο, κάτι θα γύρισεις. Μες στο μπάνιο, λογικά, ρε ζωή. Στο μπάνιο. Αφού είναι δίπλα στο μπάνιο. Για κοίτα και το καθρέφτη μία. Όχι. Δεν είμαι στο μπάνιο. Μήπως μπορεί να γυρίσει κι άλλα κάδρα έτσι. Θα πάω να δω τώρα, θα κοιτάω και τα κάδρα τώρα, τι να κάνω. Το πιάνω λένε, μήπως. Εδώ ξαναγυρνάει, βλέπεις. Ξαναβάλω το. Γύρνα το λίγο, ρε ζωή. Γύρνα το, μπράβο. Και πήγαινε και στα άλλα δωμάτια να δούμε όλες αυτές τις υποθέσεις που έχουμε κάνει. Αχ, άνοιξε αυτό! Ζωή. Αυτό έβγαλε κόκκινο φωτάκι. Μα την Παναγία σου λέει. Όχι, ρε, να το έχει κόκκινο φωτάκι πάλι. Το φώτισα εγώ. Για κούνα το καθρέφτη, το πιάνω, να δεις κουνιέται. Την άλλη. Όχι, πήγαινε πίσω στους ντουλάπες. Να δούμε πώς άλλαξε κάτι. Κάτι άλλαξε σίγουρα, αλλά πρέπει να το δούμε τώρα. Ναι, αυτό το έχουμε καταλάβει ότι πρέπει να πάμε. Κουτολάβει. Κουτολάβει ότι πρέπει να πάμε σε διάφορα σημεία. Μήπως γίνει το trigger κάπου. Τώρα λογικά με το κάδρο κάναμε ένα trigger, αλλά τι κατά trigger κάναμε. Καλά, το πιάνω, δεν έχει πόρτα από πίσω. Ναι ρε Κώστα, έχει. Έχει κλώστα, αλλά δεν μπορούμε να ανοίξουμε. Δεν σπρώχνεται το πιάνο. Λοιπόν, αυτό το πήραμε πάλι. Το διαβάσαμε, ναι. Που έλειωσε η καρδιά της. Μήπως η καρδιά της είναι μες στον καταψυκτή. Αλλά δεν ανοίγει, είπες η κατάψυξη.
Θα ξαναπάω να δοκιμάσω. Λοιπόν, προσπαθώ ντουλάπια. Τι... Δεν κάνει τίποτα. Δημητρούλα, ευχαριστούμε. Δεν κάνει τίποτα. Η Ευθυμίου λέει ότι δίπλα στο μπάνιο έχει πίνακα με χαρτάκι. Ευχαριστούμε, Ανθή μου. Δίπλα στο μπάνιο. Ωραία, πάμε. Ποιο από τα δύο μπάνια? Τώρα εμφανίζεται. Ναι, κοίταξε. Το κάναμε έτσι, το κάναμε κοιτάτε. έτσι και δεν φαινότανε. Κοιτάτε, το κάναμε έτσι και δεν φαινότανε το χαρτάκι. Πρέπει να έρθει στο πλάι και να πάρει το χαρτάκι. Μπράβο, ρε Ευθυμίου! The sky, the sun, the clouds, the mountain, rivers run below, the round stones lie around and they are lonely and they are silent. Τι μαλακές λέει τώρα? Και δίπλα στο πιάνο μετά. Τι γαμίσαμε. Στο πιάνο ρε. Στο πιάνο τι? Δίπλα. Βλέπεις τίποτα? Ναι, εδώ είναι. Να. Α, γυρνάει ο πίνακας τώρα. Ένα γυρνάει ο πίνακες. There has been no water for 2 weeks. I so want to take bath. I suffered enough already with only using a bucket. Ωραία, πήγαινε στο μπάνιο τώρα. Στο μπάνιο. Αυτό το μπάνιο. Ή το άλλο μπάνιο, δεν ξέρω. Μπες μέσα. Μας οδηγεί τώρα λογικά σε κάθε ένα τέτοιο. Ο καθρέφτης δεν μετακινείται. Κάτω. Όχι. Ποιος σου είπε να πάμε στο μπάνιο? Εδώ, τον καθρέφτη, αυτό. Αυτό δεν γίνεται. Πήγαινε στο άλλο μπάνιο. Ρε, πάω βάσει με αυτά που λέει. Ψάχνει στο επόμενο χαρτί. Ωραία, αλλού νερό υπάρχει στην κουζίνα. Έχει πίσω από εδώ ένα τέτοιο, ένα κάδρο. Δεν είναι όλα τα κάδρα, σε καθοδηγεί το καθένα κάδρο που θα πας. Οκ. Δεν είναι στην κουζίνα. Ρε φίλε, έλεγε για τέτοιο. Αυτό εδώ τι είναι? Кажется, я что-то Woman слышал found об dead. этом. Не According to припомню. printed data, her heart stopped. Πω, παιδιά. Στο σαλόνι. Παιδιά, θα μας πεταχτεί, παιδιά. Δεν πετάγεται ακόμα ρε, προς το παρόν σου δίνει οδηγίες. Σαλόνι. Οπα. Βαράει πόρτα εδώ. Εδώ το σαλόνι. Βαράει πόρτα πάντως. Πώς πρέπει να ανοίξει την τηλεόραση, ζωή, είναι πολύ σκοτεινά εδώ. Δεν πήγαινε στο πιάνο. Άσε την τηλεόραση. Δεν μπορώ, μου σπάει τα νεύρα τα παράστα. Δεν σε σπάει τα νεύρα, αυτό πρέπει να γίνει όμως. Μπορώ. Πρέπει να ανοίξετε την τηλεόραση και μετά να κλείσετε την πόρτα. Κάντε ένα γύρο και ξαναμπείτε. Τι λέτε τώρα, παιδιά? Τι κάνω? Κλείσε και την πόρτα. Κάνε μια βόλτα τώρα. Όχι από εδώ, ρε Και πίνω. Υπάρχω στο game καθόλου. Ακούγεται πολύ πιο έντονα εδώ. Είναι μέσα στον τοίχο. Σκατά. Στο παράθυρο ζωή πρέπει να είναι. Λες. Θα μας πεταχτεί, θα φάμε jumpscare. Τα βλέπεις τα πράσινα, όχι. Έχω χεστεί. Είναι πολύ... Ο πίνακας από εκεί λειτουργεί. Ποιος πίνακας? Όχι, δεν λειτουργεί. Γυρνάει, ενώ... Όχι. Είναι στο παράθυρο, ρε. Ναι. Είναι στο παράθυρο, αλλά δεν μπορώ να ανοίξω. Κάνε βόλτα. Ξαναπήγαινε προς το σαλόνι. Ούτε αυτό το καδράκι μετακινείται. Όχι. Οκ.
χρειάζεται να πηγαίνεις στο γύρο να πάλι στα ίδια σημεία. Όπου ηρέμησε λίγο, σε παρακαλώ. Πάρε 2 αναπνοές, ψάχνω. Μα κουράζεις. Ναι, αλλά πάρε 2 αναπνοές λίγο. Και ξαναμπείτε. Τίποτα. Τι λέει? Δεν λέει κάτι κανείς. Εδώ αριστερά μπροστά έχει κανένα χαρτί. Εδώ δεν πήγαμε, εδώ δεν το Ναι, πήραμε. το είδαμε αυτό. Δεν έχει τίποτα εκεί, στο παράθυρο κάτι γίνεται, παιδιά. Κάτι δεν έχουμε κάνει εδώ σωστά. Το πιάνο μετακινείται. Θα προσπαθήσω τώρα, αλλά δεν το βλέπω. Δεν θα ήθελα και πολύ να μετακινηθεί, να είμαι ειλικρινής. Η αλήθεια είναι ούτε κι εγώ θα ήθελα. Αλλά δεν κάνει κάτι. Για κοίτα λίγο πάνω, ταβάνι. Ταβάνι. Δεν έχει κάτι. Τίποτα. Το χαλί. Τα πετάλια. Τίποτα. Κάτω από το πιάνο. Τι λέτε, παιδιά, πάνω, κάτω, μέσα. Δεν πάει, δεν κάνει τίποτα. Εδώ κάτι γίνεται. Εδώ κάτι. Έχει ένα χαρτί στο γραφείο, το διαβάσατε? Να το χαρτί. Όχι, δεν το είδαμε. Ποιος το είπε? Δεν πρόλαβα. Να δω. Τώρα θα γίνει μαλακία, Don't παιδιά. try to negotiate with him. Exhaust him the demon. He has only one goal. To drive you crazy and suck your soul. If you ungreet the inhabitant of darkness and he came from you, try to perform the exorcism as soon as possible. You need to shed the blood of the innocent. In this case, the demon will take it instead of you. But remember, Pusti, that any empty to harm another living being will certainly lead you to even more suffering. God bless you. Να σου πω κάτι. Η developers, γιατί δεν πήραν εσένα να μιλήσει, να μεταφράσεις σε ρώσικα από ρώσικα σε αγγλικά? Δεν ξέρω. Τι να πω, ρε παιδιά. Κοίτα, οι Έλληνες developers πάντως. Καλά. Σταμάτησε το παράθυρο, βλέπεις? Βλέπεις, γι' αυτό μας είχε πρίξει τα. Λοιπόν, θες να βάλουμε σκόρδα, εξορκισμό πάμε? Θες να βάλουμε? Ναι, βάλουμε. Όχι ρε, προχώρα ρε. Το έχουμε ρε. Remember ρε. Τι να βάλουμε? Τα σκόρδα λίγο, γιατί δεν έχουμε γεστεί, δεν γίνεται. Είναι, το σηκώνει, είναι βαρύ, να τα φέρω. Άντε. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά... Έλα. Δεν γίνεται πια. Όχι, ετοιμαστείτε. Δεν γίνεται. Μην κάνετε spoil, ευχαριστώ. Δεν γίνεται τώρα, μην κάνει κανένα spoil, μην κάνει κανένα τίποτα. Τα πράγματα δυσκολέψανε πολύ. Ρε, σε αυτό τσιμπάει ρε. Φτιάχτα. Ξεμαλιάστηκα, Λουσιάνα. Φύγαμε, πάμε να το σκοτώσουμε, πάμε. Φρουρά, πρέπει να επιζήσουμε, να μην πεθάνουμε πάλι. Να σου πω κάτι. Ναι. Αρχίζω να νομίζω ότι το πιάνο θα έχει μετακινηθεί τώρα. Ναι. Εγώ αυτές τις κόκκινες γόβες έχω βάλει στο μάτι, να ξέρεις. Μαλάκα, γυναίκα κοιτάει τα τέτοια. Τις γόβες κοιτάει. Ναι ρε φίλε. Είναι δεκάποντες ή οχτάποντες ή δεκάποντες, δεν είναι παραπάνω. Πάντως εξακολουθεί να μην κάνει. Νομίζω ότι πρέπει να πας λίγο στο σαλόνι. Εδώ. Γκέλμπουρντά, my friend. Ωραία, πάω σιγά σιγά γιατί. Το DVD player από πάνω από την τηλεόραση ανοίγει. Όχι, Όχι. Κρίμα. Μόνο... Και είναι ακόμα 12 και 5. Ναι, τόση ώρα. Ναι, ευχαριστούμε. Τόση ώρα. Όχι, δεν είναι 12 κλώστα, γιατί δεν έχει τακούνι μπροστά. Γιατί το έχεις κλώστα? Μ' αρέσει πάντως. Ωραίος. Καλησπέρα στην όμορφη Χαλκίδα.
Εγώ λέω να περπατάτε σκεφτεί για λίγο. Γιατί σκύβει? Ναι, σκύβει. Γιατί? Έλα τώρα, ρε, μη μας τρελάνεις τώρα. Α, είναι το επίθετο κλώστας. Κλωστάς, μήπως? Κλωστάς, καλά το είπα. Μπράβο, ρε θηριό. Σταμάτησε ο ήχος. Σταμάτησε ο ήχος. Σταμάτησε ο ήχος, ρε παιδιά. Θα γίνει μαλακία, μαλακία, θα γίνει μαλακία. Άκου. Κάνει μπάνιο. Κάνει μπάνιο, ρε μαλάκα, κάνει μπάνιο. Θα δούμε τσόντα. Γυμνή. Παιδιά, κάνει μπάνιο. Με την Τζαπερδόν έξω. Μπαίνω. Δεν έχω χάρη πιο πολύ. Μου το χάλασε τώρα. Όπα! Συνεγερμός, αριστερά. Από πάνω, νάτος. Έλα ρε μαλάκα τώρα δηλαδή. Βάρα μία να σταματήσει. Δεν σου πω, δεν με χαλάει από συνεγερμό. Δεν κάνει τίποτα. Εδώ, το γενικό. Εδώ, και αριστερά. Είναι γενικό. Κοίτα, το καλώδιο πάει ευθεία πάνω, αριστερά. Το καλώδιο πάει ευθεία και δεν δείχνει πουθενά τίποτα. Να το, έχει κι άλλο καλώδιο εδώ. Και το router το έχει πάνω στο πιάνο. Να ξέρεις. Ακούς? Ναι μωρέ τώρα με το router. Μπορεί να χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Αυτό είναι CD εκεί δίπλα στο χαρτί. Ναι. Το παίρνουμε. Ό,τι σου λένε το chat. Δεν έχω διαβάσει κάτι στο... Θα δούμε τσόντα, λέει, να κάνει μπάνιο. Τι λέτε τώρα, αυτό δεν είναι όταν στο μπάνιο. Πού είναι? Ρε, και τι έχεις νεύρα? Με αγχώνει. Να πω εδώ. Τίποτα. Πάνω εδώ αριστερά. Δεν κάνει τίποτα αυτό να κλείσει. Έχει ένα καλό, δεν το βλέπεις? Μήπως κλείνει από κάπου, κάτι. Τίποτα ρε παιδιά, δεν κάνει αυτά. Χαρτί στη βιβλιοθήκη, Ζωή. Χαρτί στη βιβλιοθήκη. Ευθυμίο, πήγαινε. Βιβλιοθήκη. Να το. Με αποσυντονίζει παιδιά, ευχαριστώ Ευθυμίου. Με αποσυντονίζει παιδιά, με άγχος ο συναγερμός πάρα πολύ. Έλα αγάπη μου, έλα αρχόντισά μου. Έλα. They distort the reality. They know how to drive a person out of their mind. It will seem to you that you are seeing something that real should do not be. Don't give in. Don't not real on these manipulations. If you begin to believe in what it happened, they will take over your mind. Μαμά είναι. Τηλέφωνο. El telefonte. Άιντα. Ευχαριστούμε, Λετσόνδρε. Σκίζω πτυχία όλα. Pick up. Το παίρνει τώρα. Pick up. Здравствуйте, Павел. Hello, Pavel. Can you inform me not перво my skills on the apartment is this available for sale? I really want to buy it. Το σπίτι μας αυτό. Я в ее квартире? Твою мать, идиот! А еще шутил про взбитые подушки. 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 Pillows. Подушки. Подушки. Συγγνώμη, τόση ώρα σε ποιο δωμάτιο είμαστε που θέλει να αγοράσει το δωμάτιο? Οπα. Παιδιά, δαιμονισμένη μουσική. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, έλα. Ρώτησα και δεν μου απάντησες. Τι, δεν κατάλαβα. Η τύπισσα πήρε και μιλάει στον Παβέλ από το σταθερό. Ναι. Και της λέει για ένα σπίτι, του λέει για ένα σπίτι που αγοράστηκε. Θέλει να το αγοράσει, αν είναι ακόμα διαθέσιμο. Ναι. Το σπίτι αυτό που είναι τώρα ο Παβέλ είναι δικό του. Δεν έχω ιδέα. Πού να ξέρω. Και πώς πήρε η άλλη να ρωτήσει αυτόν? Δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί αυτή τη στιγμή λίγο. Καμιά άλλη απορία θέλεις να λύσουμε αυτή τη στιγμή? Με τον Παβέλ και την Παβίλα. Έχω γεστεί τα βλόγια, αρχόντισα. Εδώ μέσα είναι, ακούγεται.
Δεν βλέπω κάτι και αυτό είναι πιο Τι έγινε, ναι, πολύ. Λούπα πάλι, Γαμώτο. Λούπα πάλι, λούπα, Κοιτάμε για χαρτιά από ό,τι έχω καταλάβει, αφού φτάσαμε στο τέλος. Από μέσα ακούγεται. Από την από το μπάνιο, από την κρεβατοκάμαρα ακούγεται. Ζωή. Εντάξει, πού να πάω, πες μου. Ή στο μπάνιο, στην κρεβατοκάμαρα, από εκεί ακούστηκε. Ωραία. Φιλάκια Μέτη μου, καλό ξημέρωμα. Γεια σου, ρε Μέτη. Καλή ξεκούραση. Να, χαρτί στην καρέκλα. Όχι ρε. Όχι. Να, από εκεί ακούγεται. Από εδώ. Μήπως είναι όντως τώρα μες στο μπάνιο. Όχι. Μήπως έχει κανένα χαρτί, τίποτα εδώ. Ένα χαρτάκι μέσα στη ντουλάπα στο δωμάτιο. Ναι, το είδαμε. Στην κρεβατοκάμαρα κάτω από το κρεβάτι. Μη λέτε τέτοια. Έλα τώρα λέγε. Παντοφλίτσες. Το μοσαϊκό τσιμιραράκι, το μπορδοροδοκόκκινο. Παντόφλες. Δεν έχει τίποτα κάτω από το κρεβάτι, ρε παιδιά. Από ποια πλευρά θα κοιμώσουνε? Εκεί δεν θα κοιμόμουν. Να κλείσω πόρτα και στο να μαξιλάρι. Ποιο μαξιλάρι? Τι έχει το μαξιλάρι? Κουνιούνται τα μαξιλάρια, τα σηκώνει. Να, ναι, πίλοους έλεγε πριν, ρε παιδιά. Όντως, να το. Do you have the courage to stop all this? Kill yourself, με λίγα λόγια. Λέγε ρε. Το έχω κάνει υπερβολού. Τι πράγμα? Έχω σκοτωθεί ήδη. Άκου εδώ παιδιά, τι ήχος παίζει μέσα στο game, απίστευτο, μπράβο. Χριστούλης. Πού είναι? Δεν ξέρω. Ενώ τόση ώρα ξέρουμε που είναι και με ρωτάς και τώρα που είναι. Έχω καλό Βιχαλέξ. Κάνει ό,τι πρέπει για το στόμα. Αρρώστησε το κορίτσι. Βιχαλέξ. Εδώ αυτό το είδαμε. Ναι. Το τηλέφωνο πάλι. Τηλέφωνο. Мой сынок, ему она понравится. Представляю, как она ему понравится. Τι? Δεν απάντησε έτσι. Ρε, μήπως είσαι ο γιος σου, εσύ αυτινής της Ναν? Δεν μπορώ να βγω, παιδιά. Όπα. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά έχω την εντύπωση ότι εσύ μένεις εκεί. Δεν θέλω να με στεναχωρήσεις, αλλά εγώ δεν θα έμενα εκεί. Ευχαριστούμε κλωστά για το follow. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά όλοι. Το είδαμε το χαρτί στο μαξιλάρι. Χριστό, ζεις? Είσαι εδώ? Χρήστο. Απουσία παίρνεις, Χριστό. Supervisor, ευχαριστούμε. Σοφάκι. Νίντζα, Μάρκο, ευχαριστούμε για το follow. Μάρκο, Άγγελε. Ευχαριστούμε. Κάνει έναν ήχο. Αλβανέ, ευχαριστούμε. Δεν φταίω, εγώ έτσι τον λένε τον άνθρωπο. Γιάννη πάλι. Γιάννη, πριν λίγο μας έκανες follow. Μουσκή. Ευχαριστούμε, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας. Ό,τι να είναι, ευχαριστούμε. Μουσική έπαιζε προς τα εκεί, μήπως πρέπει να πάω? Γιάννη, Τζοάννα. Δεν σταματάνε. Ευχαριστούμε. Πού στο διάστημα είναι, ρε παιδιά? Εμφανίσου καταραμένο. Όπα. Κάτι παίζει. Στη βιβλιοθήκη, λέει η Μαρία.
Με γύρισε μόνο του στη βιβλιοθήκη. Να ξαναγυρίσει τα κάδρα ίσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Η Μαρία λέει στη βιβλιοθήκη. Η Μαρία γιατί δεν φαίνεται. Όλους για την αγάπη σας. Και γράφετε όλοι οι υπόλοιποι για τη Μαρία. Παίζει να της κάνανε καμιά αναφορά τίποτα. Όποιος πήρεξε τη Μαρία, την έβεψε. Α, να σε είδα. Εντάξει. Να φύγουμε δεν μπορούμε. Εγώ παρόλα αυτά γυρίζω τα κάδρα. Και κάτι σου λέει να πας στη βιβλιοθήκη, Μαρία. Βιβλιοθήκη. Βιβλιοθήκη είναι αυτή. Ναι, μάνα μου. Όπα, κάτι ακούγεται εδώ. Χαρτί. Να το. What is this? A joke? Κάτι έχει, κοίταξε. Δεν γυρνάει από πίσω. Βιβλιοθήκη. Και ένα χαρτί. Και κάτι έχει. Ναι. Γυρνάει από πίσω. Όχι. Κοίτα κάτω. Κοίτα κάτω. Δεν είναι εδώ, ματιά μου, είναι εδώ. Είναι εδώ. Να το. Να το. Καλά, ένα χαρτί πήρες, ρε Ζωή. Νόμιζα ότι είχε πόρτα από πίσω, αλλά την έφαγα. Τόση ώρα μόνο χαρτιά περιμένω εγώ να δω. Dear son. I know you haven't talked in a while. You haven't shared my new hobbies with me. But what else is there to do for any old lonely woman? Your father left us and you start to live your own life. And these people, they gave me hope. Hope that my life is meaningless, you know. Today we will perform the... Δεν βλέπουμε το φακό. Κάτι για το μπαλσό είπε. In the ancient ritual. And tomorrow you will have a big surprise. Surprise. We love always mom. Λοιπόν, εσύ είσαι ο γιος της. Κουζίνα, δεν είναι αυτό. Κουζίνα, δεν είναι αυτό. Πού να ξέρω. Γελάει κάτι. Τηλέφωνο. Πω, αρχίζει να τρελαίνεται το παιχνίδι, παιδιά. Άιντα. Ναι, μπάμπη μου, αλλά όλα στην ώρα του εν τέλει. Γιατί δεν σηκώνεις τις κόλλες μου. Τις κόλλες μου. It was told that the house is getting... Συγγνώμη, σε έκανα μουσκήμα. Δεν πειράζει. Βλέπεις να με ενοχλεί. Δεν ξέρω, εγώ έχω... Αρχίζει και χώνει, ρε φίλε. Τι χώνει όμως. Μόνο ήχο αυτή τη στιγμή και έχουμε ναι, μόνο ήχο, αυτό είναι το θέμα. Πότε θα έρθει. Μήπως πρέπει να κλείσεις τις πόρτες. Ορίστε, κλείνω τις πόρτες. Κλείνω τις πόρτες. Καλά, επειδή στο δεν σημαίνει ότι ισχύει. Κλείνω τις πόρτες. Πού ακούστηκε αυτό. Κάτι ακούγεται. Το πιάνω τελικά τίποτα, Προς το παρόν τίποτα. Εδώ δεν έχει τίποτα, κλείνω και εδώ την πόρτα. Κλείσε. Μας πέταχτε ξαφνικά από κάπου να ακούσουμε τουλάχιστον την πόρτα. Πίσω από το πιάνο δεν φεύγει, ρε παιδιά. Ή δεν φεύγει τουλάχιστον ακόμα, παιδιά. Το κάναμε, μπάμπη. Ανοίξαμε την τηλεόραση πριν και κλείσαμε όλες τις πόρτες. Χαρτί πάνω στο πιάνο. Χαρτάκι στο πιάνο. Το καπάκι. Έχει ένα χαρτί πάνω στο πιάνο. Έκλεισε το καπάκι, ρε παιδιά. Πάω όποτε. Μιλάω. Καλά, ηρέμησε. I've been saving up money for it all my life. Δεν το είπα έτσι πως το είπε και αυτή. Για ξαναπες το βίντεο. Θέλω να σου γαμπήσω προχωρά τώρα. Μην το ξαναπείς. Τώρα μήπως μετακινείται το πιάνο. Σπρώξε, Ζωή. Δεν κάνει τίποτα από εδώ. Απ' την άλλη. Τίποτα και από εδώ. Νο πανιέμαι. Νο. Ανοίγω την πόρτα. Νομάει! Μαλάκες τι πάθαμε. Εσύ την άνοιξες έτσι. Εγώ το τσίδι της έριξες. Εγώ απλά πάτησα την πόρτα. Νο. Αυτή δεν θέλω να την ανοίξεις. Είναι κάσα ακόμα εδώ μέσα και με τρομάζει. Μαμάει. Ποιο όπλο. Τι είναι αυτό. Το όπλο, ρωτάνε τα παιδιά αν το πήραμε. Ποιο όπλο, τι λέτε. Πάλι τηλέφωνο. Δεν θέλω.
Πεθαίνω. Μαλάκα, έχω υδρώσει. Έχω καστού. I just died. It's so calm here. Quickly come join me. You will like it. You will find peace too. Laugher. Αυτή μου μιλάει τόση ώρα. Μαλάκα. Δεν ανάβει φακός. Τι τούτο. Τι τούτο. Τι κάνει. Χορεύει. Χορεύει. Μαλάκα, εντάξει, πω. Τρόλα ρε, την χορεύει. Περίμενε. Όντως τώρα. Μαλάκα, χορεύει. Περίμενε. Μην πας, θα πεθάνεις. Θα πεταχτεί. Τσόντα. Σήκω, χόρεψε το κλίμα. Δώσε, πάμε. Δεν φέρω την κιθάρα. Πιάσε και την κιθάρα στο τέλος. Μαλάκα. Θέλεις να φέρω κιθάρα, αλλά δεν είναι. Όχι, άσε την κιθάρα. Δεν έχει μουσική με κιθάρα. Ωραίο. Σε παραδέχομαι. Ήταν ωραίο, μπράβο. Δεν με έχεις προετοιμάσει όμως να πω και ένα τραγουδάκι. Μαλάκα, τι κάνουμε τώρα. Αυτή όντως χορεύει. Μαλάκες, πείτε μου, δεν είναι Oriental αυτό που βλέπετε τώρα? Δεν είναι Oriental αυτό? Φέρε Χρήστο και το σαξόφωνο εσύ. Όλοι μαζί. Τσιφτετέλη τουρκικό. Λοιπόν, άκου τι Μισό. Θυμάσαι τη γριά στο δρόμο που δώσε μου συνέχεια στο TikTok? Περίμενε να σου πω, τη μαυροφορούσα που χορεύει μόνη της στο δρόμο. Όχι. Έλα ρε. Παιδιά, αν αυτό που βλέπετε σας μοιάζει με Oriental, γράψτε ένα ναι. Αν δεν πιστεύετε ότι είναι Oriental, γράψτε ένα όχι. Δεν για να δω λίγο το chat τι λέει. Δεν πρέπει να πας, μας είπε η Μαρία πάνω της. Δεν πρέπει να πάω πάνω της. Ναι, μπράβο, τη Σερβία. Ναι, μπράβο, αυτή που σας λέω, ναι. Στη Σερβία λέει η Λίνα, μπράβο. Με τη γριά. Ορίστε. Είναι μια γριά. Ναι. Που βγαίνει στον δρόμο, μαυροφορούσα. Μην πας πάνω της, είπε η Μαρία. Και χορεύει. Κοίτα εδώ. Παιδιά, είναι Oriental αυτό. Μπράβο, παιδιά. Πώς με πιάνει, παιδιά, σίγουρα αυτό είναι Oriental, να ξέρετε. Αν πας κοντά της, θα σου φύγει τη ζωή. Κοίτα εδώ. Ανέβα στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά. Χόρεψε και σπάστα όλα τούτη τη βραδιά. Αμάν. Για βρουμ. Πέσαν όλα. Αμάν. Πάμε, δώσ' το. Δεν ακούω ούτε τον εαυτό μου. Άστο το πούμε. Αυτό πρέπει να κάνεις. Πάμε. Δώσ' το. Με άιντινιρ Ρώσιαν. Λοιπόν, έλα. Δεν πρέπει να πάω πάνω της, έτσι. Δεν πρέπει να πάω πάνω της. Όχι, λέει ευθυμί, όχι. Όχι. Και πού πρέπει να πάω? Όσο χορεύει, λέει κοντά της. Φεύγω. Όρμα, Τζακ, όχι. Πρέπει να φύγω από εδώ. Όσο χορεύει, όχι. Ναι, όσο χορεύει. Δεν μπορώ, είναι σαν να βλέπω. Και πού να πάω? Δεν έχω πάει ποτέ σε μπουζούκια. Ρε, αυτό έφυγε τώρα δηλαδή? Έρχεται ή έρχεται? Μήπως θέλει να της παίξουμε και πιάνο? Έλα, ψυχολάτη. Πάρε το όπλο, μα πού είναι το όπλο? Πού είναι το όπλο? Όχι, δεν μετακινήσαμε. Ψάξτε δωμάτιο για όπλο. Στο μαξιλάρι. Α, πώς θα πάμε στο μαξιλάρι? Συγγνώμη, εκεί μέσα δεν είναι το δωμάτιο. Μήπως είναι. Έχει και από εδώ μαξιλάρι. Μήπως και από εδώ αυτά μας κάνουνε. Εδώ αριστερά. Εδώ κάνα μαξιλάρι, σηκώνεται. Όχι, Ζωή, στο δωμάτιο που πήραμε το χαρτάκι πρέπει να σηκώσουμε το μαξιλάρι να πάρουμε το όπλο. Μα αυτή απ' έξω. Τώρα, πριν δεν ήταν. Α, πρέπει να σταμάτησε. Δεν ακούγεται. Λέγε ρε. Φύγει. Λέγε ρε. Φύγει και πάρε το όπλο. Τι κάνουμε?
Α, καλά, εντάξει, το έχει κάψει. Please leave me alone. Πήγαινε πάρε το όπλο. Έλα τα. Πήγαινε πάρε το όπλο. Γιατί για να αυτοκτονήσω, ρε παιδιά. Ναι, άμα είναι να σωθούμε. Εγώ μαζί τους είμαι. Να. Πού? Τα μαξιλάρια, ρε Ζωή. Το άλλο. Το άλλο πρέπει να πάω. Δεν πάει. Θα μου δώσει το όπλο. Μαλάκα. Πω. Τώρα, για δες τα μαξιλάρια τώρα. Καλύτερα Oriental, τι. Δες τα μαξιλάρια. Δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Διαβάζουμε το chat. Πείτε μου. Στο γραφείο, τι. Στο γραφείο θα είναι το όπλο. Δεν υπάρχει κάτι στο γραφείο. Εδώ, παιδιά, δεν βλέπετε ότι είμαστε στο γραφείο. Δεν είναι εδώ. Ίσως δεν είναι η ώρα μέσα ακόμα. Στην τουλάπα στην κρεβατοκάμερα. Δεν υπάρχει ούτε εκεί. Θα θέλει trigger. Ωραία. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Σου κάνω trigger. Πάμε να φύγουμε από εδώ, έλα. Δεν έχω ξαναγχωθεί. Και πού να δεις το επόμενο, παιδιά. Το επόμενο είναι γάμισε τα. Έχει χάρτη στο πίσω πάνω. Στο ποιο? Στο πίσω πάνω. Έχει χάρτη στο πίσω πάνω. Στο PC πάνω. Άιρε. Θα παίξουμε κρυφτό. Έχει χάρτη στο PC πάνω. Μέσα στη χέστρα. Αποφασίστε όμως, είστε λίγο... Chat. Έχει χάρτη στο PC πάνω. Ανοίγει το PC ή όχι? Όχι. Πας να το ανοίξεις και με τον πατραπαράδοτο τρόπο εσύ. Yes. Δεν είναι εδώ. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Πραγματικά, ψήσου, να παίξουμε So You Think You Can Dance με το φάντασμα. Πλάκα είχε που χόρυψε, Ναι. Αυτό το είδαμε. Στο κουτί. Ποιο κουτί? Σαν άνοιξε την τηλεόραση. Εμένα δεν θα ακούς. Σου είπα θα εμφανιστεί στο γραφείο. Ωραία. Ζωή με γυρνάς απότομα, θα κλάψουμε μέντες. Έλα τώρα, ρε. Πρέπει να ανοίξετε και την πόρτα πίσω από το πιάνο. Ναι, δεν ανοίγει, είπαμε. Το έχουμε διαβάσει. Δεν ανοίγει η πόρτα. Θέλετε να έρθετε να την ανοίξετε? Θα παίξουμε κι άλλο μετά. Ναι, θα παίξουμε κι άλλο. Παιδιά, πάμε να το τερματίσουμε αυτό, να δούμε τη φάση του. Κάτι ακούγεται. Όπα. You smell? Αυτή η μυρωδιά λέει, they smell. Φύγε από την κουζίνα, ρε Ζωή. Πώς σου έρχεται κάτι, ρε Ζωή. Έλα τώρα, μη με αγχώνεις, μωρέ. Μα πώς έρχεται από εκεί ο ήχος και εσύ μπαίνεις μέσα. Να κλωβιστούμε, να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ήρεμα. Δεν γυρνάς τόσο απότομα. Να μπω στο μπανιό. Όχι, από το δωμάτιο έρχεται η μυρωδιά, λέω, η γεύση, Να το όπλο, εμφανίστηκε. Κάναμε trigger. Take it. Πυροβόλα, φύγουμε. Έχει πέντε λέει. Τι 5 σφαιρές? Ναι. Α, το λέει κιόλας. Press one to draw a weapon. Εγώ θα πυροβολήσω. Ναι, αλλά έχεις μόνο 5 σφαίρες, Και πρέπει να την πετύχω. Μάλλον. Παρακαλώ. Κεφάλι. Please forgive me. 2. Έφυγε. Я что, κого-то застрелил? Did I shot someone? Έχω κρατήσει 3. Κάτσε ρε, μην ξαναβγεί ρε. Αυτός είναι γιοτόμπαλος, νομίζω ότι σκότωσε το δαίμονα με το τέτοιο, με το όπλο. Ο βλάκας. Φεύγω. Όχι ρε, δεν φεύγεις ακόμα, έχεις άλλες 3 σφαίρες. Θα ξαναβγεί αυτό. Σίγουρα, για να έχεις άλλες 3 σφαίρες. Δεν με αφήνει από εδώ να περάσω. Άρα δεν χρειάζεται να πας εκεί, στο δωμάτιο πάλι. Ευχαριστούμε παιδιά για το φόρο. Παιδιά, ευχαριστούμε όσους έρχεστε. Μήπως πρέπει να τα διάσω όντως το όπλο? Όχι. Μήπως πρέπει να τελειώσουν οι σφαίρες? Στην εξώπορτα. Ποια εξώπορτα? Ξαναπήγαινε. Δεν πυροβολάει! Πω τη γλίτωσες, πρέπει να... Πω μα.
Όταν σου μιλήσει ξαπερτώ, μην γίνει σύγκριση. Περίμενε. Είχα μείνει. Κάπως έτσι. Πού. Εγώ κοίταζα τα γράμματα να δω ποιο θα πατήσω για να πει. Έφυγα, ίσα. Я перестал общаться со своей матерью с тех пор, как она связалась с этими больными сектантами. Η μάνα του είναι για όλα αυτά Какие-то πίσω. ритуалы, обряды, спиритические сеансы. Она пыталась наладить со мной контакт, She но tried я to не talk to me, but I соглашался. didn't agree. А затем она решила And then сделать she мне decided to подарок, give me купить but an квартиру apartment in в the very самом center. центре. Сделку The провел deal этот was хитрый done by this ублюдок по имени sly Павел bastard Лаптев. named Он Pavle. кинул мою мать, He cheated, хотя по even thought the документам все было paperwork was прекрасно. perfect. В итоге дом As a result, the снесли, house и was моя мама умерла and от my mom сердечного died for приступа. a heart attack. Она Πέθανε από heart потеряла attack. все. They lost everything. Деньги, Money, son, сына, Sunye, жизнь. жизни. И я жаждал мести. I want revenge. Однажды на глаза One мне day попалось I saw an объявление. ad. Просто платишь Just этим pay. людям деньги, These и они people, устраивают and злой they put on a wicked розыгрыш. Я plan. хотел, чтобы I этот want to сукин get this сын son of оказался a в bitch in квартире my моей mother's матери, apartment. чтобы он For him понял, to understand что what he он did. творил. Я даже I оставил even left the пистолет в gun into надежде, the что он hope that he would застрелится. shoot Но himself. ситуация But вышла things из-под got out контроля. of hand. Теперь ему Now грозит he's срок за finally умышленное fell убийство и from принудительное and лечение taken в the treatment and психиатрической physical клинике. clinic. Что могу What can I сказать? say? Я очень I'm рад very такому happy повороту with this turn событий. of events. Месть — это The блюдо, event is a которое dish to нужно be served подавать. cold. Я понял одно And I наверняка. figure one thing for Никто sure, никогда no не one will узнает, ever что know же what произошло в happened этой in this квартире. apartment. Лично я точно не Personally, хочу I этого don't знать. really want to know. Прощайте. Farewell. Decided to my father. Τάσπασε το παιχνίδι. Τάσπασε. Vladimir. Πριν αρχίσουμε να λέμε, παιδιά, παίζουμε και επόμενο. Παίζουμε και επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν. Χαμήλωσε λίγο τη μουσική. Βουλιάζει. Η αλήθεια είναι ότι είχε πολύ δυνατό τώρα, έτσι. Ελπίζω να μην έχει κάποιο άλλο τέλος. Ένα θα πω. Ένα και μόνο ένα. Το πρώτο game που μας εξηγούσε όλη την ιστορία στο τέλος. Please forgive me. 2023. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Ωραίο παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και πού να δεις, ανυπομονώ για το επόμενο. Αλλά πριν περάσουμε σε όλο αυτό, θα ήθελα να το βαθμολογήσουμε, Αρχόντισσα. Θέλω να πάμε εδώ και θέλω να το βαθμολογήσουμε και να μου πεις εσύ τη γνώμη σου για αυτό το game. 9. Βλέπω εδώ το chat ήδη, οι παλιοί γράφουνε. 9. Οι παλιοί πριν κάνουν το πίστο έχουν γράψει 9. 9. 8,5, 8, 7, 10, 9,1, 9, 7, 9, 8, ένα πεντάρι είδα, 8, 7. Μπράβο παιδιά. 9. Χαιρόμαστε που όλοι δεν γράφετε. βάζω 10, ξέρεις το λόγο, Λοιπόν. γιατί το 10 για μένα είναι το Madison και το Vesage. Δεν μπορώ να βάλω κάτι άλλο για 10. Του δίνεις 9. Ναι. Λοιπόν, λέω Μόνο εγώ που αυτή τη χόρεψε, στιγμή. Μπορώ να πω τη γνώμη μου. Ναι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίος ήχος. Ωραίο το story. Εκεί που χόρευε, εντάξει, το έκανε λίγο φάνη. Η υπόθεση ήταν λίγο αστεία, όντως. Εντάξει, σου δίνει και ένα διαφορετικό. Ναι. Είχε jumpscare. Εγώ πετάχτηκα 3 φορές πίσω, κόντεψα να σκοτωθώ. Ήταν ωραίο. Και ήταν τα jumpscare εκεί που δεν τα περιμένεις. Πάρτα. Και φάνηκε γιατί εκείνη τη στιγμή σου μίλαγα. Λοιπόν, εγώ αυτή τη στιγμή θα του δώσω το 9. Το αξίζει. Μπράβο του, συγχαρητήρια. Και παιδιά, ίσως να μπορέσω ίσως να δω ποια άλλα games έχουμε, ίσως να μπει και στα top 5.